Καλησπέρα σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, ελπίζω να μου περνάτε όμορφα, να μου περνάτε υπέροχα. Είμαστε εδώ λοιπόν μαζί για να δούμε στην τελευταία μας εκπομπή για αυτή τη σεζόν το τι προβλέπεται να γίνει μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Είμαστε λοιπόν σήμερα στις 2 Αυγούστου για να δούμε τι θα γίνει τον μήνα Σεπτέμβριο. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί λόγω των διακοπών δεν θα είμαστε μαζί τις Κυριακές μέσα στον Αύγουστο. Οπότε αυτό σημαίνει ότι και δεν υπάρχει δυνατότητα να μπορούμε να κάνουμε νωρίτερα, αργότερα λίγο την εκπομπή ουσιαστικά του Σεπτέμβρη. Οπότε την εκπομπή την κάνουμε σήμερα, είμαστε περίπου 1 μήνα νωρίτερα, αλλά καλύτερα νωρίτερα παρά αργότερα. Έτσι λοιπόν πρακτικά σήμερα προβλέπεται να συζητήσουμε για αυτή την πολύ σημαντική περίοδο του Σεπτέμβρη, αμέσως μετά από εκλήψεις, αμέσως μετά από ένα ιδιαίτερα περίεργο σκηνικό του Αυγούστου, θα βρεθούμε σε ένα μήνα, το Σεπτέμβριο, ο οποίος θα μας φέρει ιδιαίτερα σημαντικές εξελίξεις και πάρα πολλά σημαντικά γεγονότα. Και καλό είναι να είσαστε περίπου 1 μήνα προετοιμασμένοι νωρίτερα, παρά με το που γυρίσω τις διακοπές να πρέπει να γίνει 30 για παράδειγμα του Αυγούστου, και να πρέπει μόλις σε 1 με 2 μέρες από το Σεπτέμβριο να κάνετε το πρόγραμμά σας το αστρολογικό και να ξέρετε ποιες είναι οι καλύτερες και ποιες οι χειρότερες μέρες σας. Οπότε θεωρώ ότι είναι προτιμότερο που το κάνουμε τώρα. Είμαστε λοιπόν εδώ στην τελευταία λοιπόν εκπομπή της σεζόν να δούμε τι γίνεται μέσα στο μήνα Σεπτέμβριο. Σίγουρα θεωρείται ένας μήνας ο οποίος έχει πάρα πολλές ευκαιρίες στο να μπορέσουμε να πάρουμε σημαντικές αποφάσεις ζωής, οι οποίες τελικά και θα μας οδηγήσουν σε μια πολύ σημαντική επιτυχία, εξέλιξη, αναγνώριση, επίτευξη σε στόχους και σε σκοπούς. Θεωρώ δεδομένο ότι το επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί θα έχετε πια τη δυνατότητα στο να μπορέσετε ίσως να βελτιώσετε σε έναν βαθμό και κάποια πράγματα τα οποία θέλετε εδώ και καιρό. Νομίζω ότι το Σεπτέμβριο θα βγουν νικητές αυτοί που θα προσπαθήσουν, αυτοί που θα κάνουν τελικά το μεγάλο βήμα, αυτοί που θα προσπαθήσουν να κάνουν τη σημαντική μετάβαση. Γι' αυτό και ο Σεπτέμβριος θεωρείται οπωσδήποτε ένας μήνας ο οποίος χρειάζεται από τη μία λίγο περισσότερο δουλειά, από την άλλη είναι μία φάση η οποία και βέβαια δείχνει ότι κάποια πράγματα θα πρέπει έτσι να τα διαχειριστούμε λίγο καλύτερα, γιατί θα έχουν μαζευτεί αρκετά από τον Αύγουστο, θα έχουν δημιουργηθεί αρκετές εντάσεις, θα έχουν δημιουργηθεί κάποιες συγκρούσεις και καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό κινητοποιεί τα πράγματα με έναν πολύ δύσκολο δρόμο. Για τη Νέα Σελήνη και την Πανσέλινο δεν θα σας κάνω αγαπημένοι μου φίλοι τώρα του Σεπτέμβρη, γιατί η πρώτη μας εκπομπή θα γίνει 6 Σεπτέμβρη, οπότε 6 Σεπτέμβρη θα έχω προλάβει να κάνω και τη Νέα Σελήνη και την Πανσέλινο του Σεπτεμβρίου. Οπότε η πρώτη μας εκπομπή σήμερα είναι 2 Αυγούστου, η επόμενη εκπομπή μας θα είναι 6 Σεπτέμβρη, οπότε θα έχουμε προλάβει να κάνουμε στις 6 Σεπτέμβρη για τις φάσεις της Σελήνης που έρχονται και έπονται. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε σε ένα διάστημα αυτού του Σεπτέμβρη που έχει κάποια, θα μπορούσαμε να πούμε, γεγονότα τα οποία χρειάζονται σε έναν βαθμό να μάθουμε να τα διαχειριζόμαστε και να τα αντιμετωπίζουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερη σοβαρότητα. Ας δούμε όμως λίγο καλύτερα το τι γίνεται αυτό το μήνα, να δούμε πρώτα την αστρολογική επισκόπηση και πώς αυτή η περίοδος προβλέπεται να μας επηρεάσει το επόμενο χρονικό διάστημα. Έχουμε λοιπόν τον Σεπτέμβριο, τον 1η Σεπτέμβρη μάλιστα, την πρώτη μέρα του μήνα, αυτό το πάρα πολύ σημαντικό τρίγωνο του Δία με τον Κρόνο, το οποίο προφανώς και θεωρείται μια πολύ σημαντική στιγμή. Εκεί ακριβώς Κρυοί, Λέοντες και Τοξότες θα δούμε ότι θα έχουν πάρα πολλές και σημαντικές ευκαιρίες. Θα δούμε στη συνέχεια σε ποιο δεκαήμερο και σε ποιο πενθήμερο προβλέπεται να έρθει αυτή η πολύ σημαντική ευκαιρία. Αυτό το τρίγωνο του Δία με τον Κρόνο προσφέρει επίσης την άνεση, την δυνατότητα εξέλιξης, της επιτυχίας, της ανόδου και γενικότερα θεωρώ ότι μέσα από το επόμενο χρονικό διάστημα αρκετοί θα μπορούσαμε να πούμε που ευνοούνται από αυτό το τρίγωνο, κυρίως του δευτέρου δεκαημέρου, θα έχουν έναν αέρα μεγαλύτερης ανανέωσης, επιτυχίας, αναζωογόνησης και κάποια πράγματα θα αρχίσουν να πηγαίνουν λίγο καλύτερα στη ζωή τους. Στη συνέχεια έχουμε βέβαια τα δύο πάντα κομβικά σημεία κάθε μήνα. Η Νέα Σελήνη είναι στις 11 Σεπτεμβρίου και η Πανσέλινος είναι στις 26 Σεπτεμβρίου.
Αυτό βεβαίως υποδηλώνει ακριβώς και αυτό που είπα πιο πριν, ότι στις 6 Σεπτέμβρη θα προλάβουμε να κάνουμε για τη Νέα Σελήνη και μετέπειτα θα προλάβουμε να κάνουμε και για την Πανσέλινο, οπότε μην αγχώνεστε, όλα είναι under control. Και βεβαίως έχουμε δύο σημαντικές αναδρομές του ουρανού και του Χείρονα. Ο Χείρονας μάλιστα λόγω της αναδρομής του πηγαίνει στο ζώδιο του Κρυού. Αυτό σημαίνει ότι πηγαίνει για ακόμη μία φορά σε ένα ζώδιο το οποίο βρισκόταν για το χρονικό διάστημα, για να υπάρξει αυτό που λέμε το αποτελείωμα των θεραπευτικών αλλαγών και των διαδικασιών γενικότερα που χρειάζεται, και μετέπειτα τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα. Έχουμε λοιπόν πιο σημαντική όψη και που γίνεται και στις 1 Σεπτέμβρη στις 13 μοίρες και 41 λεπτά του Λέοντα και του Κρυού. Προφανώς μιλάμε για μια όψη που δηλώνει αποτελεσματικότητα, επιτυχία, εξέλιξη, δημιουργικότητα, μια πάρα πολύ έτσι σημαντική εξέλιξη και επιτυχία, δεύτερο δεκαήμερο των ζωδίων, κυρίως Κρυού, Λέοντα, Τοξότη. Βεβαίως θα πρέπει να μιλήσουμε ξεκάθαρα και για το τρίτο πενθήμερο των ζωδίων αυτών, καθότι εκεί γίνεται ακριβώς αυτή η όψη η οποία πραγματικά κινητοποιεί πολλά πράγματα, μία περίοδος δημιουργίας, μία περίοδος εξέλιξης, επίτευξης, θεωρείται πραγματικά μία φανταστική στιγμή η οποία βοηθάει σταθερά και παρορμητικά ζώδια, αλλά κυρίως Κρυούς, Λέοντες και Τοξότες. Θα δείτε να έχετε μία απίστευτη άνεση, έναν αέρα αλλαγών, δυναμικής εξέλιξης, επιτυχίας, τον οποίο περιμένετε καιρό, και αυτό πραγματικά θα σας δώσει τη δυνατότητα να μπορέσετε να κάνετε αυτό το πολύ σημαντικό και νέο ξεκίνημα. Μετέπειτα έχουμε βέβαια τον ουρανό να πηγαίνει στάσιμο προς αναδρομή στις 5 και 41 μοίρες των διδήμων, και δεν θα έλεγα ότι η 10η μοίρα του Κρυού, Σόνια μου, επηρεάζεται. Το λέω αυτό γιατί αν μια όψη δύο ακρών είναι στις 13 και 41, περισσότερο θα πάει από 11 και 41 μέχρι και 15-41 περισσότερο. Γενικά το τρίτο πενθήμερο μπορεί να βιώσει κάποιες αλλαγές, αλλά αυτή την ορμή θα την νιώσετε κυρίως γύρω στις 2 με 3 μοίρες πάνω και κάτω από αυτό το τρίγωνο. Και μετέπειτα έχουμε βέβαια τον ουρανό που είναι στάσιμο προς αναδρομή, όπου γίνεται εδώ πέρα προφανώς μια ακόμη αναδρομή ενός μεγάλου πλανήτη. Ο ουρανός μέσα στους διδύμους φέρνει σημαντικές εξελίξεις σε θέματα επικοινωνίας, επαναπροσδιορίσης κάποιων πραγμάτων, και γενικά θα δούμε πάρα πολλά πράγματα να αλλάζουν και κάποιες σημαντικές τεχνολογικές εξελίξεις οι οποίες συνέβησαν να καθυστερούν λίγο περισσότερο για να μην υπάρχει, ας το πούμε, μια κατάσταση ασταμάτητης εξέλιξης που μπορεί να φύγει εκτός ελέγχου. Ήδη είδαμε βεβαίως κάποια πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να συμβαίνουν με τις τεχνητές νοημοσύνες, οι οποίες ξαφνικά μπαίνουν σε ξένα συστήματα και τα παραβιάζουν. Ίσως λοιπόν εκεί να υπάρξει μια καθυστέρηση στην εξέλιξη κάποιων αυτοματισμών ή κάποιων τεχνολογικών πραγμάτων, καθότι ακριβώς τα πράγματα μπορεί πολύ εύκολα να κινηθούν ανεξέλεγκτα την επόμενη 7ετία. Έχουμε επίσης την Αφροδίτη στο Σκορπιό την ίδια μέρα, στις 10 Σεπτέμβρη γίνεται αυτό που συζητάμε αυτή τη στιγμή, παιδιά. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό θα ξυπνήσει πάθη και λάθη. Οι Καρκίνοι, Σκορπιοί και οι Ιχθύες θα έχετε την ευκαιρία να κάνετε μια νέα γνωριμία και να μπορέσετε να περάσετε πάρα πολύ όμορφα στη ζωή σας. Από την άλλη, οι Ταύροι επίσης έχετε τη δυνατότητα μιας σημαντικής συνεργασίας και επαφής. Το σημαντικό βέβαια πάντα θα θυμόμαστε ότι η Αφροδίτη στο Σκορπιό θεωρείται ότι είναι μια θέση δύσκολη, με την έννοια ότι έχει αρκετές πιέσεις, δυσκολίες, εντάσεις και γενικότερα βγάζει πολύ την εκτιτικότητα. Αυτό σημαίνει ότι κάποιες διαπροσωπικές σχέσεις μπορεί να περάσουν από κάποια δύσκολη, θα μπορούσαμε να πούμε, περίοδος. Η εποχή του υδροχόου δεν έχουμε ξεκινήσει να μπούμε. Επισήμως θα μπούμε στην εποχή του υδροχόου το 2300, νομίζω 46, αγαπημένοι μου φίλοι. Υπάρχει μια φιλολογία και παραφιλολογία ότι όντως το Synectic Vernal Point έχει βρεθεί στο ζώδιο του υδροχόου, αλλά δεν είναι στον υδροχόο, ακόμη βρίσκεται στην 4η μοίρα των Ιχθύων και κάτι ψηλά, αν δεν κάνω λάθος. Είμαστε στα προϊόρτια της εποχής του υδροχόου, βιώνουμε πάρα πολλά υδροχοϊκά στοιχεία λόγω του Πλούτονα και λόγω άλλων πλανητικών συνθηκών στα ζώδια του αέρα. Όμως και του διακρόνου που έγινε για πρώτη φορά επιτέλους στο ζώδιο του υδροχόου, οπότε ξεκίνησε ακριβώς το τρίγωνο του αέρα, αλλά τυπικά δεν θα προλάβουμε εμείς να το δούμε όλο αυτό της εποχής του υδροχόου, γιατί μιλάμε για μια περίοδο που δεν θα έχει μείνει ούτε η στάχτη μας, 2345-2354, κάπου εκεί ξεκινάει επισήμως, να ξέρετε, η εποχή του υδροχόου. Τώρα είμαστε στον Πρόνο, αν μπορούσαμε να μιλήσουμε με εκκλησιαστικές
με λέξεις και ορισμούς. Έχουμε λοιπόν την Αφροδίτη στο Σκορπιό αυτό το μήνα, όπου μας κινητοποιεί, μας κάνει να κάνουμε κάποια πράγματα που θέλουμε πραγματικότητα, μας δημιουργεί μια αίσθηση έτσι να κάνουμε μια γνωριμία, ένα πάθος, και ο Ερμής μπαίνει στο Ζυγό. Αυτό δεν είναι κακό. Ο Ερμής στο Ζυγό μας βοηθά στο να μπορέσουμε έτσι να φτάσουμε σε ένα πραγματικό επίπεδο επικοινωνίας με τους άλλους ανθρώπους. Κάποιες φορές με τον Ερμή ίσως να υπάρχει, γιατί ήταν στην Παρθένο, ναι, με μεγάλη αποτελεσματικότητα σε δουλειά, σε εργασία. Ο Ερμής στην Παρθένο είναι πραγματικά εκπληκτικός, αλλά ο Ερμής στο Ζυγό θα δώσει μια γλυκύτητα στο λόγο, στην επικοινωνία, στην δυνατότητα του να μπορέσουμε τελικά να βρούμε τη λύση σε κάποια πράγματα τα οποία θέλαμε εδώ και καιρό και να συμβιβαστούμε ίσως. Ενώ η Αφροδίτη αντίθεση με Χείρονα ξυπνά νέες γνωριμίες και πάθη και νέες επαφές. Μία Αφροδίτη, όπως καταλαβαίνετε, στο ζώδιο του Σκορπιού, λίγο πριν ο Χείρονας την κάνει. Και εκεί ακριβώς είναι που δημιουργούνται νέα πάθη, ερωτισμός. Έχει μια έντονη δημιουργική, ας το πούμε, κατάσταση. 18 Σεπτεμβρίου, λοιπόν, ο Χείρονας γυρίζει ξανά στις τελευταίες μοίρες του ζωδίου του Κριού, και αυτό βεβαίως υποδηλώνει ότι για ακόμη μια φορά θα πρέπει οι Κριοί, Καρκίνοι, Ζυγοί και εγώ, κύριοι του τρίτου δεκαημέρου των τελευταίων ημερών, να πρέπει λίγο να δουλέψετε λίγο περισσότερο για τα τραύματά σας. Μην περιμένετε αυτό να επηρεάσει τους πάντες του τρίτου δεκαημέρου. Μιλάμε για έκτο πενθήμερο και μόνο για 28, 29-30 μοίρα των ζωδίων του Κριού, Καρκίνου, Ζυγού και Αιγόκερο. Όχι κάτι που να είναι πιο πίσω, αλλά αυτές οι μοίρες, όσοι έχετε πλανήτες στις 27, 28, στις 28, στις 29 και στις 30, θα πρέπει λίγο να κοιτάξετε, γιατί μπορεί να υπάρξουν έτσι κάποιες δυσκολίες. Επιστρέφει λοιπόν ανάδρομος ο Χείρονας στις τελευταίες μοίρες του Κριού, ενώ λίγο νωρίτερα, γιατί 18 μπαίνει Σεπτέμβριο ο Χείρονας ξανά στο ζώδιο του Κριού, 2 μέρες νωρίτερα έχουμε μια πολύ σημαντική έτσι ολοκληρωμένη όψη Ποσειδώνα εξάγωνο με Πλούτονα. Είναι μια όψη γενεάς η οποία επικρατεί εδώ και έναν αιώνα, δηλαδή όσοι έχουν γεννηθεί περίπου από το 1920-1930 έχουν Πλούτονα Ποσειδώνα εξάγωνο, και εγώ που γεννήθηκα πολύ αργότερα έχω Πλούτονα Ποσειδώνα εξάγωνο, και οι άνθρωποι που γεννιούνται τώρα έχουν Πλούτονα Ποσειδώνα εξάγωνο. Αυτό σημαίνει ότι είναι μια όψη γενεάς. Ακριβώς το ότι στις 16 Σεπτεμβρίου στις 4 και 8 πρακτικά το πρωί έχουμε αυτή την όψη, υποδηλώνει ότι για την ανθρωπότητα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός σταθμός ο Σεπτέμβριος του 2026 και θα πάρθουν πάρα πολλές σημαντικές αποφάσεις για την περαιτέρω εξέλιξή μας. Προφανώς ο ήλιος μπαίνει στο Ζυγό στις 23 Σεπτεμβρίου στις 2 και 5 τα ξημερώματα ώρα Ελλάδος και ανοίγει ο χάρτης της ημερίας, τον οποίον και θα δούμε το φθινόπωρο. Δεν θα τον συζητήσουμε τώρα, έχουμε ακόμη καλοκαιράκι και είμαστε Αύγουστο. Εντάξει παιδιά, να ενημερωθούμε νωρίτερα, αν πιάσουμε τώρα τη φθινοπορεινή ησημερία, θα το φτιάξουμε όμως. Και βέβαια έχουμε τις δύο σημαντικές φάσεις της σελήνης. Από τη μία η νέα σελήνη στις 18 και 25 μοίρες της Παρθένου στις 11 Σεπτεμβρίου. Ξεκινάει μια νέα αρχή από τη μία. Είναι όμως, θα μπορούσα να πω, πώς να το εξηγήσω, είναι μια περίεργη νέα σελήνη. Έχει τα θετικά της, δεν μπορώ να πω, αλλά είναι και μια νέα σελήνη που βγάζει πολλά νεύρα. Επίσης υπάρχει μια ομιχλώδης κατάσταση, ας το πούμε έτσι. Θα μπορούσα να πω ότι είναι μια νέα σελήνη που υπόσχεται πολλά καλά και πολλά κακά και τελικά δεν θα κάνει τίποτα. Κάπως έτσι θα μπορούσα να ερμηνεύσω αυτή τη νέα σελήνη που γίνεται στις 11 Σεπτεμβρίου. Είναι μια νέα σελήνη που υπόσχεται πάρα πολλά πράγματα, αλλά να δείτε ότι τελικά, αγαπημένοι μου φίλοι, λίγα πράγματα θα γίνουν, λίγα πράγματα θα ολοκληρωθούν, δεν θα γίνουν όλα αυτά τα οποία φανταζόμαστε. Και αυτό ίσως να έχει το νόημά του, ίσως να έχει και αυτό τη σημασία του. Και για μένα και αυτό βεβαίως έχει τη σπουδαιότητα στη συνέχεια. Μετέπειτα έχουμε και την Πανσέλινο βέβαια στις 26 Σεπτεμβρίου. Εντάξει, αυτή είναι λίγο τρικυμίαν κρανίο, να τα λέμε και αυτά. Έχει μία ψευδαίσθηση αυτή η Πανσέλινος στις 26 Σεπτεμβρίου, η οποία από τη μία φέρνει σχέσεις, φέρνει επιθυμίες, φέρνει όνειρα που γίνονται πραγματικότητα, από την άλλη όμως φαίνεται ότι
θα έχει και ένα πλαίσιο έντονης δημιουργίας και επιτυχίας και εξέλιξης. Είναι μια πανσέλινος που είναι πολύ δυναμική, είναι αμέσως μετά από την φθινοπορεινή ησημερία, οπότε παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η συγκεκριμένη πανσέλινος. Θεωρώ ότι είναι μια πανσέλινος η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να εξηγήσουμε κάποια πράγματα τα οποία μας είχαν μπερδέψει, παρά το ότι ο Ποσειδώνας ενεργοποιεί πάρα πολύ έντονα αυτή την πανσέλινο. Και βέβαια αυτός ο Πλούτονας και αυτός ο ουρανός που λειτουργούν ουσιαστικά και ως χαρταετός πάνω σε αυτήν την συγκεκριμένη πανσέλινο, βοηθά στο να μπορέσει να υπάρξει αυτό που λέμε μια καινούργια δυναμική στα πράγματα στη ζωή μας. Θα τα δούμε αυτά όταν θα έρθει η ώρα. Θα είμαστε εδώ πια. Έχουμε πάρα πολλές σημαντικές αλλαγές σκηνικό, όπως έχετε καταλάβει, μέσα στο μήνα Σεπτέμβριο. Αφροδίτη μπαίνει στο Σκορπιό. Πάθη, λάθη, ερωτισμοί, έλεγχος και θέματα εξουσίας. Καρκίνη, Σκορπιοί και Ιχθύες ευνοείστε περισσότερο, δευτερευόντως πάτε και οι Ταύροι. Λίγο Παρθένο και λίγο ο Αιγόκερος επίσης. Ο Ερμής μπαίνει στο Ζυγό, επίσης στις 10 Σεπτέμβρη. Πολύ σημαντικό αυτό για Δίδυμο, Ζυγό, Υδροχόο, αλλά και για Κρυό θα είναι πολύ βοηθητικό. Δευτερευόντως, Λέοντες και Τοξότες θα πάρουν μια βοήθεια. Στις 23 Σεπτεμβρίου έχουμε τον Ήλιο που μπαίνει στο Ζυγό και έχουμε βέβαια την φθινοπορεινή ησημερία, θα το συζητήσουμε αργότερα. Ο Άρης μπαίνει στο Λέοντα 28 Σεπτεμβρίου. Φεύγει από τον Καρκίνο, μια πολύ καλύτερη θέση ο Άρης στο ζώδιο του Λέοντα. Εκεί βέβαια, επειδή υπάρχουν πολλά σημαντικά πολιτικά πρόσωπα, γενικότερα μας κυβερνάνε τα λιοντάρια και οι δίδυμοι αυτή την περίοδο, και βασικά είναι ζώδια του αέρα και λιοντάρια. Αυτό είναι η κυβέρνηση στον κόσμο. Μην κοιτάτε στην Ελλάδα που έχουμε τελείως διαφορετικές δομές. Οι μεγάλες δυνάμεις αυτή τη στιγμή κινούνται πάρα πολύ έντονα στο τρίγωνο του αέρα και με το λιοντάρι. Ο Άρης λοιπόν μπαίνει στο Λέοντα. Αυτό θα φέρει μια κινητικότητα στις παγκόσμιες εξελίξεις. Από την άλλη, βέβαια, 28 Σεπτεμβρίου αυτό φέρνει για Κρυούς, Λέοντες και Τοξότες μια φανταστική στιγμή για να μπορέσετε να κινητοποιηθείτε και να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε πράγματα που θέλετε καιρό. Ενώ την ίδια στιγμή και οι Υδροχόοι μπαίνετε ίσως σε μια περίοδο περισσότερο πάθους, έρωτα, αναζωογόνησης. 20 μέρες αφότου ο Ερμής μπήκε στο Ζυγό, στις 30 Σεπτεμβρίου μπαίνει και στον Σκορπιό. Αυτό υποδηλώνει μια κατάσταση μεγαλύτερου βάθους. Ο Ερμής μέσα στο ζώδιο του Σκορπιού μας βοηθά στο να μπορέσουμε να εμβαθύνουμε περισσότερο και να κατανοήσουμε κάποια πράγματα σε πολύ μεγαλύτερη, ας το πούμε, σε μεγαλύτερο βάθος και σε μεγαλύτερη ουσία. Θεωρείται όμως ότι είναι ένας πλανήτης ο οποίος φέρνει κάποιες δυσκολίες σε κάποια πράγματα, κυρίως όπως στην έκφρασή μας, και βέβαια ο Ερμής μέσα στο ζώδιο του Σκορπιού δεν είναι ποτέ βοηθητικός για θέματα συζητήσεων, γιατί εκεί υπάρχουν πάντα πολύ έντονα παιχνίδια εξουσίας. Από την άλλη, ένας Ερμής στο Σκορπιό ότι πρέπει για να μπορέσουμε να βρούμε μυστικά, να μπορέσουμε να ερευνήσουμε πράγματα και να βρούμε και την αλήθεια. Οπότε έχει και τα καλά του. Και πάμε να δούμε λίγο κάποιες σημαντικές όψεις. Πάμε να δούμε το πρώτο μέρος, το οποίο είναι 1 με 8 Σεπτέμβρη, το τι προβλέπετε να γίνει. Ελπίζω να βλέπετε από το PowerPoint, το οποίο σας παρουσιάζω, τα βασικά κομμάτια. Έχουμε λοιπόν 1 με 8 Σεπτεμβρίου, ο Δίας κάνει τρίγωνο με τον Κρόνο, όπως αναφέραμε. Είναι μια πολύ σημαντική όψη, η οποία προφανώς και κινητοποιεί πάρα πολλά πράγματα, βοηθάει πάρα πολύ τον κόσμο στο να μπορέσει να πετύχει, να εξελιχθεί. Ο Δίας σε τρίγωνο με τον Κρόνο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια ενέργεια την οποία περιμέναμε εδώ και καιρό για να μπορέσουμε να πάρουμε τα πάνω μας, να μπορέσουμε να κινητοποιηθούμε, να μπορέσουμε να εξελιχθούμε. Μακάρι να ήταν μόνο αυτό, δυστυχώς το σύμπαν έχει μια τάση τον τελευταίο καιρό να μας ταλαιπωρεί. 1η Σεπτέμβρη έχουμε και τον Άρη να κάνει τετράγωνο με τον Κρόνο, το οποίο επηρεάζει το δεύτερο δεκαήμερο, τρίτο πενθήμερο του Κρυού, του Καρκίνου, του Ζυγού και του Αιγόκερο. Εδώ πέρα προφανώς μιλάμε για μια περίοδο η οποία από τη μία έχουμε πολύ σημαντικές ευκαιρίες για Κρυούς, Λέοντες, Τοξότες και Υδροχόους. Από την άλλη όμως οι ίδιοι Κρυοί νιώθουν ότι κάποια πράγματα εμποδίζονται, τα πετυχαίνετε τα περισσότερα, αλλά εμποδίζεσαι σε έναν βαθμό. Ενώ Αιγόκεροι, Καρκίνοι και Ζυγοί του δευτέρου δεκαημέρου βιώνεται μια πολύ αυξημένη πίεση. Η μεν Καρκίνη σε θέματα προσωπικής φύσεως, η μεν Ζυγοί σε ζητήματα που σχετίζονται με σχέσεις και καριέρα, και οι Αιγόκεροι σε θέματα οικογένειας και διαπροσωπικών επαφών. Επίσης έχουμε και τον Ερμή να κάνει το εξάγωνο με τον Άρη την 1η του Σεπτέμβρη. Αυτή είναι μια όψη η οποία προφανώς και κινητοποιεί πάρα πολύ τα θέματα του λόγου. Επηρεάζονται αρκετά οι Παρθένοι, οι Ιχθύες, αλλά και οι Καρκίνοι και οι Αιγόκεροι του δευτέρου δεκαημέρου. Στις 12, 13, 14 μήνες, χονδρικά 15, έχουμε εκεί
Θα μπορούσαμε να πούμε κάτι πολύ ιδιαίτερο και μπορούμε να περιμένουμε ότι θα υπάρχει μια σημαντική λύση ενός θέματος. Στις 2 Σεπτεμβρίου έχουμε γενικότερα 2, 4 και 8 έχουμε κάποιες δύσκολες όψεις. Στις 2 Σεπτέμβρη έχουμε τον Ερμή σε 1,5 τετράγωνο με τον Χείρονα. Μετέπειτα έχουμε στις 4 Σεπτέμβρη το Ερμή σε 1,5 τετράγωνο με τον Πλούτονα και τέλος έχουμε στις 8 Σεπτεμβρίου τον Ήλιο σε 1,5 τετράγωνο με τον Χείρονα. Αυτές όλες οι όψεις γενικότερα εμποδίζουν το τέταρτο πενθήμερο των ζωδίων και προκαλούν εκεί πέρα μεγαλύτερα προβλήματα και θέματα. Ενώ την ίδια στιγμή το ότι έχουμε αρκετό Ερμή να συμμετέχει σε όλο αυτό υποδηλώνει ότι με το που πάνε τα πράγματα λίγο καλά εκεί 1η Σεπτέμβρη, μετέπειτα τις επόμενες μέρες υπάρχει μια συνεννοησία και μια δυσκολία στο να μπορέσουμε να διαχειριστούμε θέματα επί της καθημερινότητάς μας. 10 Σεπτεμβρίου είναι μια πάρα πολύ σημαντική ημερομηνία, συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα στις 10 Σεπτέμβρη. Θα πρέπει να θυμάστε ότι είναι μια μέρα κόσμο ιστορική για πάρα πολλά γεγονότα. Η Αφροδίτη μπαίνει, όπως είπαμε, στο ζώδιο του Σκορπιού. Είναι μια θέση πάρα πολύ σημαντική. Ο Ερμής μπαίνει στο ζώδιο του Ζυγού. Η Αφροδίτη κάνει αντίθεση με τον Χείρονα. Δεν έχει ο Χείρονας ακόμη πάει στον Κρυό, οπότε η αντίθεση γίνεται στον Ταύρο και στον Σκορπιό. Και εκεί μιλάμε για το πρώτο πενθήμερο του Ταύρου, Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου ως μια περίοδο ίσως συναισθηματικών πιέσεων ή πιθανόν κάποια πράγματα τα οποία σε έναν βαθμό πρέπει να διαχειριστούμε από πληγές του παρελθόντος. Και ο ουρανός επίσης στις 10 Σεπτέμβρη γυρίζει ανάδρομος στην 5η μοίρα και 41 λεπτά για να συνεχίσει το ταξίδι του το αργό μέσα στην 7η μέσα στο ζώδιο των Διδύμων. 11 με 12 Σεπτέμβρη έχουμε πάρα πολλά επίσης γεγονότα, συμβαίνουν αρκετά πράγματα. Στις 11 Σεπτέμβρη ο ήλιος είναι στην Παρθένο, κάνει 1,5 τετράγωνο με τον Πλούτονα στο ζώδιο του Υδροχόου. Εδώ μιλάμε για παιχνίδια εξουσίας, τα οποία προβλέπεται να μας επηρεάσουν σε έναν βαθμό ή τέλος πάντων θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε με δύσκολο ίσως τρόπο τις επιθέσεις κάποιων άλλων προσώπων κρυφά πίσω από την πλάτη μας. Έχουμε βέβαια τη Νέα Σελήνη, όπως είπαμε, στην Παρθένο στις 11 του Σεπτέμβρη, που είναι μια Νέα Σελήνη η οποία τελικά κάτι κάνει, θα τη συζητήσουμε όταν θα γυρίσουμε το Σεπτέμβριο στην πρώτη μας εκπομπή. Είναι μια Νέα Σελήνη η οποία υπόσχεται πράγματα, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στο πώς θα εκμεταλλευτούμε αυτές τις ευκαιρίες. Ενώ στις 11 Σεπτεμβρίου έχουμε και τον Ερμή να κάνει ένα μισό τετράγωνο με το Δία, το οποίο επηρεάζει κυρίως το πρώτο δεκαήμερο του Ζυγού και το δεύτερο δεκαήμερο του Λέοντα. Περισσότερο θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό είναι μια όψη που μπορεί να φέρει κάποιο είδους υπερβολή για κάποιο χρονικό διάστημα. 12 Σεπτέμβριο ο Ερμής κάνει τρίγωνο με τον Πλούτονα, μια πάρα πολύ σημαντική όψη για Ζυγούς, Υδροχόους και Διδύμους, αλλά και για τους κρυούς του πρώτου δεκαημέρου και κυρίως του πρώτου πενθημέρου, με πάρα πολλές σημαντικές δυνατότητες για επιτυχία, για αναγνώριση και για να μπορέσετε να κάνετε κάποια πράγματα τα οποία θέλετε πραγματικότητα να πετύχετε. 12 Σεπτεμβρίου βία ημερομηνία, βία γεγονότα. Ο Άρης κάνει 45 μοίρες μισό τετράγωνο με τον ουρανό. Ο ουρανός είναι και ανάδρομος. Εκεί στις 12 Σεπτέμβρη μπορεί να υπάρχουν κάποια ξαφνικά γεγονότα ή μικροατυχήματα ή κάποια προβλήματα τα οποία ακριβώς χρειάζεται λίγο περισσότερο υπομονή για να τα διαχειριστούμε. Και στις 12 Σεπτέμβρη έχουμε επίσης τον Ερμή να κάνει μια αντίθεση με τον Ποσειδώνα, ψευδαισθήσεις, λανθασμένες εκτιμήσεις, προβλήματα. Γενικά το διήμερο θα μπορούσαμε να πούμε 11 και 12 είναι πάρα πολύ δύσκολο και υπάρχουν αρκετές ενέργειες ήδη από τις 8 οι οποίες δεν μας διευκολύνουν λίγο τα πράγματα στη ζωή μας. Να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται 14 με 18 Σεπτέμβρη. 14 Σεπτεμβρίου ένα υπέροχο τρίγωνο ανάμεσα στον Ερμή και στον ουρανό μας βοηθά στο να μπορέσουν Ερμή, Δίδυμοι, Υδροχόοι αλλά και Κρυοί. Τι είπα, Ερμή? Όχι, Δίδυμος, Ζυγός, Υδροχόος αλλά και Κρυός καταφέρνει κυρίως του πρώτου δεκαημέρου να επιτύχετε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ένα ταξίδι, μια πάρα πολύ, ας το πούμε, σημαντική εξέλιξη, μια δυνατότητα επιτυχίας από εκεί που δεν το περιμένατε. Είναι ένα τρομερά, φοβερό, αναπτυξιακό κομμάτι, πολύ σημαντικό, με μεγάλες επιτυχίες, με πολλές δυνατότητες. Νομίζω ότι αρκετός κόσμος θα νιώσει ότι μπορεί να προχωρήσει και να επιτύχει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ενώ στις 12 Σεπτέμβρη ο Ερμής
στις 12 λέω, στις 14 Σεπτέμβρη ο ήλιος κάνει ένα εξάγωνο με τον Άρη. Είναι μια πολύ ωραία όψη αυτή. Εγώ την αγαπώ, θεωρώ ότι αρκετοί Παρθένοι, Καρκίνοι, Ιχθύες και εγώκεροι του τρίτου δεκαημέρου, κυρίως πέμπτο πενθήμερο, θα πάρετε τα πάνω σας. Θεωρείται ένα διάστημα μεγάλου αγωνιστικότητας, επιτυχίας, κινητοποίησης. Γίνονται πολύ σημαντικά και ενδιαφέροντα πράγματα εκείνο το διάστημα και θα μπορέσει να υπάρξει έτσι μια σημαντική επιτυχία. Να σταθούμε ότι 15 Σεπτεμβρίου έχουμε την Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον Πλούτονα. Αυτό γίνεται στην τρίτη μοίρα και 16 λεπτά του Σκορπιού και του Υδροχόου. Εδώ μιλάμε για έντονα πάθη. Ταύροι, Σκορπιοί, Λέοντες και Υδροχόοι μπορεί να έχετε μια ξαφνική ερωτική γνωριμία εκεί κοντά, αλλά ταυτόχρονα παιχνίδια εξουσίας, θέματα με χρήματα και μια γενικότερη, θα μπορούσαμε να πούμε, κατάσταση αναπομπούλας, η οποία δεν μας αφήνει στο να μπορέσουμε να χαλαρώσουμε. Το κλασικό που είπαμε πιο πριν, η γενεάς όψη 16 Σεπτεμβρίου, ενώ 18 Σεπτεμβρίου ο Χείρονας μπαίνει, όπως είπαμε, στο ζώδιο του Κρυού και αναλύσαμε ήδη τι θα μας φέρει. 18 Σεπτεμβρίου επίσης ο Ερμής θα μπει να κάνει μία αντίθεση με τον Κρόνο. Αυτή είναι μία όψη αρκετά δύσκολη, δεν είναι εύκολη, γίνεται στη 13η μοίρα του Ζυγού και του Κρυού. Εδώ ακριβώς έχουμε τα παρορμητικά του τρίτου πενθημέρου, τα οποία ταλαιπωρούνται από την παρουσία του Κρόνου, και γενικότερα και το Σεπτέμβριο θα δούμε ότι θα υπάρξουν κάποιες δυσκολίες, κάποιες εντάσεις για τα δεύτερα δεκαήμερα των παρορμητικών, καθότι ο Κρόνος συνεχίζει να κάνει δύσκολες όψεις και ο Δίας δεν προλαβαίνει ακόμη να ευνοήσει τα πράγματα, φέρνει μια εύνοια, αλλά υπάρχουν και κάποια θέματα. Πάμε 22 με 23 τώρα Σεπτέμβρη. 22 με 23 Σεπτέμβρη έχουμε πρώτα τον Ερμή να κάνει εξάγωνο με το Δία, μια πολύ σημαντική ευκαιρία για το δεύτερο δεκαήμερο του Ζυγού, Κρυού, Λέοντα και Υδροχόου, για να κάνετε ταξίδια και να επιτύχετε κάτι πολύ σημαντικό που περιμένετε εδώ και καιρό. Ενώ στις 22 Σεπτέμβρη επίσης ο Δίας κάνει 1,5 τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, μια όψη που περισσότερο θα μπορούσα να πω ότι μπορεί να οδηγεί σε κάποια ιδανικά, τα οποία θέλουμε όμως να γίνουν πραγματικότητα στη ζωή μας, αλλά είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουμε τελικά να τα κάνουμε πραγματικότητα. Είναι σαν να κυκλοφορεί ένας πολύ έντονος ιδεαλισμός τότε, αλλά ταυτόχρονα και μια δυσκολία στο να μπορέσουμε να ερεμήσουμε. Ο Ερμής κάνει 1,5 τετράγωνο με τον Ουρανό στις 23 Σεπτέμβρη επίσης. Αυτό είναι μια όψη εντάσεων, συγκρούσεων και δυσκολιών στη συνεννόησή μας. Είναι κάτι το οποίο θα επηρεάσει πάρα πολύ το τρίτο δεκαήμερο του Ζυγού και το πρώτο δεκαήμερο των Διδύμων. Αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ διαχειρίσιμο σε σχέση με άλλες καταστάσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τον ήλιο με αντίθεση με τον Ποσειδώνα. Εδώ έχουμε 26 Σεπτεμβρίου, ταυτόχρονα έχουμε και την Πανσέλινο, οπότε έχουμε πρακτικά τον ήλιο Ποσειδώνα να συμμετέχει μαζί στην Πανσέλινο αυτή. Είναι μια Πανσέλινος λοιπόν ψευδεστήσεων από τη μία, αλλά το τρίγωνο με τον Πλούτονα και τα εξάγωνα που δημιουργούνται με τον Ουρανό βοηθάνε στο να μπορέσουμε να επιτύχουμε και να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα. Τέλος έχουμε 27 με 30 Σεπτέμβρη, ο ήλιος κάνει μισό τετράγωνο με το Δία. Αυτό μπορεί να φέρει ίσως κάποια, θα μπορούσαμε να πούμε έτσι, υπερβολή, αλλά όχι κάτι το ιδιαίτερα κακό. Ο Άρης σε τετράγωνο με τον Χείρονα θα επηρεάσει πάρα πολύ τελευταία μοίρα Κρυού, Καρκίνου, Ζυγού και Εγώκερο και μπορεί η παρομητική του τρίτου δεκαημέρου να έχετε κάποια νεύρα παραπάνω εκείνο το διάστημα. Ενώ ο Άρης 28 Σεπτεμβρίου μπαίνει στο ζώδιο του Λέοντα, φέρνοντας σημαντική αποτελεσματικότητα για Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους, ενώ την ίδια στιγμή έρωτες και πάθη για Κρυούς, Λέοντες, Υδροχόους αλλά και Ζυγούς. Το τρίγωνο του ήλιου με τον Ουρανό στις 28 Σεπτεμβρίου είναι ιδιαίτερα θετικό, γιατί βοηθά σε μια πολύ σημαντική εξέλιξη και επιτυχία Διδύμους, Ζυγούς και Υδροχόους του πρώτου δεκαημέρου, αλλά και Κρυούς του πρώτου δεκαημέρου, οι οποίοι θα καταφέρουν να κάνουν πολλά σημαντικά πράγματα. Σίγουρα Ερμή σε αντίθεση με τον Χείρονα, τελευταία μέρα του Κρυού και του Ζυγού μπορεί να δημιουργήσει κάποια λόγια που μπορεί να πληγώσουν κάποιους Κρυούς Ζυγούς των τελευταίων ημερών, ενώ ο Ερμής μπαίνει στο Σκορπιό στις 30 Σεπτέμβρη. Αυτή είναι μια θέση που, όπως καταλαβαίνετε, σηματοδοτεί μια περίοδο βάθους και πολύ εσωτερικής δουλειάς που θα τη δούμε να γίνεται πάρα πολύ έντονο τον Οκτώβριο. Ο Οκτώβριος γενικά και ο Νοέμβριος είναι μήνες πολύ αποκαλυπτικοί. Ο Σεπτέμβριος θεωρώ ότι είναι πολύ διαχειρίσιμος. Πάμε να δούμε τώρα τι αφορά κάθε έναν εδώ. Έχουμε το πρώτο πενθήμερο, το οποίο τι θα βιώσει. Βλέπουμε ότι θα βιώσει
Αφροδίτη Χείρονα, Ερμή Δία, Ερμή Πλούτονα, Ερμή Ποσειδώνα, Αφροδίτη Πλούτονα. Θα έχει Ποσειδώνα Πλούτονα, εντάξει, αυτό είναι γενεάς, ήλιο αντίθεση Ποσειδώνα, ήλιο τρίγωνο Πλούτονα, τύμπαν Σέλινο στο ζώδιο του Κρυού στις 26 Σεπτέμβρη, το ημιτετράγωνο ανάμεσα σε ήλιο και Δία, που σημαίνει ότι το πρώτο πενθήμερο έχει σημαντικά γεγονότα, αλλά θα υπάρχουν και εμπόδια και δυσκολίες. Οπότε όσοι έχετε πλανήτες στο πρώτο πενθήμερο των ζωδίων, ετοιμαστείτε για επιτυχίες, αλλά και για σημαντικές δυσκολίες και προβλήματα. Το δεύτερο πενθήμερο τι έχει? Έχει τον ουρανό που γυρίζει ανάδρομος, έχει το τρίγωνο του Ερμή ουρανού και το τρίγωνο του ήλιου ουρανού, που αυτό υποδηλώνει το δεύτερο πενθήμερο των ζωδίων. Θα έχει ξαφνικά νέα φρέσκα γεγονότα που θα σας ξεμπλοκάρουν από διάφορες δυσκολίες και θα μπορέσετε έτσι να πάρετε τα πάνω σας και θα νιώσετε πολύ πιο ανανεωμένοι. Το τρίτο πενθήμερο έχει Δία τρίγωνο Κρόνο, Άρη τετράγωνο Κρόνο, Ερμή εξάγωνο Άρη και Ερμή αντίθεση Κρόνο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι είναι μεικτά τα πράγματα για τα τρίτα πενθήμερα. Υπάρχουν μεν ευκολίες, αλλά υπάρχουν και εμπόδια που θα πρέπει να διαχειριστείτε. Τα περισσότερα γεγονότα, όπως βλέπετε, που σας επηρεάζουν, είναι την πρώτη μέρα του Σεπτέμβρη, που σημαίνει ότι το τρίτο πενθήμερο των ζωδίων θα δει τα περισσότερα πράγματα να εξελίσσονται, κυρίως στην αρχή του μήνα Σεπτέμβρη και όχι μετέπειτα. Μετέπειτα έχουμε το τέταρτο πενθήμερο, το οποίο δεν είχε τίποτα σχεδόν τον Αύγουστο για να εξελιχθεί. Τώρα ξαφνικά έχουμε μια νέα σελήνη στο ζώδιο του Παρθένου 11 Σεπτέμβρη. Έχουμε 5-1,5 τετράγωνα και ένα εξάγωνο. Αυτά τα 5-1,5 τετράγωνα για τα τέταρτα πενθήμερα υποδηλώνει ξαφνικά εμπόδια που επιλύονται μεν, αλλά δεν σας επιτρέπουν στο να μπορείτε να χαλαρώσετε και να ερεμήσετε. Στη συνέχεια έχουμε το πέμπτο πενθήμερο που έχει μεν ενέργεια για να πετύχει πράγματα, θα υπάρχουν ξαφνικά γεγονότα που θα σας ανατρέψουν την καθημερινότητα, ενώ το έκτο πενθήμερο των ζωδίων πρέπει να θεραπευτεί και να διαχειριστεί πράγματα που τον έχουν πληγώσει από το παρελθόν, γιατί ο Χείρονας είναι αυτός ο οποίος μπαίνει σαν επιρροή το επόμενο χρονικό διάστημα. Πάμε να δούμε ποιες είναι οι καλύτερες και οι χειρότερες μέρες για διάφορα ζητήματα, έτσι ώστε να ξέρετε και λίγο επιλεκτικά πότε να κινηθείτε. Αισθηματικά οι καλύτερες ημερομηνίες είναι στις 14 Σεπτεμβρίου, στις 22 Σεπτεμβρίου και μετέπειτα στις 28 Σεπτέμβρη, ενώ οι χειρότερες ημερομηνίες είναι στις 10 Σεπτέμβρη, στις 15 Σεπτέμβρη και στις 26 Σεπτέμβρη. Αυτές είναι για τα αισθηματικά ζητήματα και γράφω δίπλα βεβαίως για ποιο λόγο. Για τα οικονομικά η καλύτερη ημερομηνία είναι η 1η Ενάτου, η 12 του Σεπτέμβρη και η 22 Ενάτου. Ενώ οι χειρότερες μέρες για να κάνετε κάποια σημαντική συμφωνία για οικονομικά ζητήματα είναι στις 15 Ενάτου, στις 18 Ενάτου και στις 26 Ενάτου. Τώρα για τα επαγγελματικά, προφανώς η 1η Ενάτου θεωρείται μια καταπληκτική ημερομηνία, το ίδιο και η 14η του Ενάτου, η 11η του Ενάτου επίσης είναι καλή για επαγγελματικά και η 28η του Ενάτου. Χειρότερες ημερομηνίες για θέματα επαγγελματικών είναι η 10 Σεπτέμβρη, 18 Σεπτέμβρη και 27 Σεπτέμβρη. Για θέματα ευεξίας, οι καλύτερες ημερομηνίες είναι 14 Σεπτεμβρίου και 28 Σεπτεμβρίου. Οι πιο δύσκολες ημερομηνίες για θέματα ευεξίας είναι προφανώς η 1η Σεπτέμβρη, με τον άλλη τετράγωνο χρόνο δεν κάνεις τίποτα. Μετά η 12 Σεπτέμβρη, η 26 Σεπτέμβρη και τέλος η 27 Σεπτέμβρη. Για να κάνετε κάποια σημαντική συμφωνία ή να υπογράψετε κάτι, οι καλύτερες ημερομηνίες είναι η 1η Σεπτέμβρη, η 14 Σεπτέμβρη και η 22 Σεπτέμβρη, ενώ οι χειρότερες ημερομηνίες για υπογραφές είναι η 12 Σεπτέμβρη, η 18 Σεπτέμβρη και η 30 Σεπτέμβρη. Για ταξίδια, η καλύτερη ημερομηνία να πάτε κάπου ή να ξεκινήσετε τέλος πάντων κάτι είναι 14 Σεπτεμβρίου και 22 Σεπτεμβρίου, ενώ οι πιο δύσκολες μέρες για να ξεκινήσετε ένα ταξίδι είναι στις 10 Σεπτεμβρίου, στις 12 Σεπτεμβρίου και στις 26 Σεπτεμβρίου. Οι ημερομηνίες κλειδιά έχουν ήδη υποθεί. Εύχομαι λοιπόν να έχουμε έναν όσο το δυνατόν καλό μήνα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν από το πλαίσιο που συζητήσαμε μέχρι στιγμής ότι ο μήνας Σεπτέμβριος χαρακτηρίζεται μεν από τις δυνατότητες που υπάρχουν για να μπορέσουμε να κάνουμε καινούργια και φρέσκα ξεκινήματα. Από την άλλη όμως θεωρείται ένας μήνας που έχει και εμπόδια. Έχει και μια επιθετικότητα, η οποία δεν είναι πολλές φορές πάρα πολύ ξεκάθαρη. Μην ξεχνάμε ότι ο Άρης στον Καρκίνο δεν βγάζει ξεκάθαρα ένα επιθετικό πλαίσιο. Ο Άρης στον Καρκίνο συνήθως θα βγάλει τα πράγματα λίγο πιο
παθητικοεπιθετικά, οπότε αυτό ακριβώς παίζει πάρα πολύ έντονα το επόμενο χρονικό διάστημα. Και βέβαια βλέπουμε ότι έχουμε μπροστά μας έναν μήνα ο οποίος χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή στις επιλογές μας, γιατί μπορεί να μπλέξουμε λίγο τη ζωή μας και να βρεθούμε σε κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορούμε να εμβαθύνουμε, να καταλάβουμε και να μπορούμε να αναλογιστούμε τελικά τι μπορεί να επιτύχει κάποιος μέσα στο μήνα Σεπτέμβριο, που έτσι κι αλλιώς είναι εύκολος μήνας σχετικά με τους υπολείπους, γιατί μετέπειτα έχουμε πολλές αναδρομές. Το φθινόπωρο θα δείτε ότι έχουμε πολλές αναδρομές και στην αρχή του 27 έχουμε πολλές αναδρομές, θα δείτε. Οπότε γενικά βρισκόμαστε σε ένα μήνα Σεπτέμβριο, ο οποίος σίγουρα δεν έχει την κλιμάκωση την οποία έχουν άλλοι μήνες, προλαβαίνουμε δηλαδή να διαχειριστούμε κάποια πράγματα, αλλά δεν είναι σίγουρα ένας μήνας ο οποίος μας λέει «Αχ, τι ωραία, τι καλά η ζωή μου, από εδώ και πέρα άνθησε και είναι πολύ όμορφη». Είναι σίγουρα ένα σκαλοπάτι πιο κάτω όμως από ειδικά τους πρώτους 3 μήνες της χρονιάς. Ο Γενάρης, ο Φλεβάρης, ο Μάρτης και ο Απρίλης του 2026 θεωρούνται ακόμη και τώρα οι πιο δύσκολοι μήνες. Δεν χαρακτηρίζονται από τέτοια ένταση αυτοί οι μήνες που βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Θα μου πεις, Χρήστο, καίγεται ο κόσμος. Έχω ξαναπεί ότι το να πει αστρολόγος ότι θα έχουμε φωτιές στην Ελλάδα ή στη Μεσόγειο, το θεωρώ και ευκαιρία για να δουλευόμαστε μεταξύ μας. Προφανώς υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα σοβαρότατο πρόβλημα λόγω του αυξανόμενου θέματος της θερμοκρασίας. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα. Υπάρχει πολλοί κόσμος που έχει τρελαθεί και βάζει φωτιές ή που έχει συμφέροντα και βάζει φωτιές. Λοιπόν, και ακριβώς αυτό είναι το πλαίσιο το οποίο και θα πρέπει να διαχειριστούμε. Ότι δυστυχώς πρέπει να βρούμε οπωσδήποτε λύσεις τεχνολογικά οι οποίες να λειτουργούν με κάποιον τρόπο όσο το δυνατόν πιο αποτελεσματικά τα νέα τεχνολογικά μέσα σε θέματα πυρκαγιών, γιατί πολύ απλά δεν θα μείνει ρουθούνι όπως πάμε. Και εγώμαστε συνεχόμενα σχεδόν. Δεν θυμάμαι πότε έγιναν οι πρώτες μεγάλες φωτιές στην Ηλία. Από τις φωτιές στην Ηλία πάντως, που ήταν αρχές 2000, έχει καεί το πελεκούδι, δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο και εγώμαστε κάθε χρόνο. Οπότε δεν θα σας πω ότι αυτό το καλοκαίρι θα έχουμε φωτιές. Θα έχουμε φωτιές ανεξαρτήτως των πλανητικών διελεύσεων και δυστυχώς πρέπει κάτι να σκεφτούν τα κράτη για να αντιμετωπίσουμε αυτό το κέριο, το πολύ σοβαρό πρόβλημα το οποίο φαίνεται να αντιμετωπίζει ο πλανήτης και ειδικά οι χώρες της Μεσογείου, οι οποίες αυτή τη στιγμή βάλλονται πολύ. Λέω τις πιο παλιές φωτιές στην Ηλία. Αυτές ήταν οι φωτιές στην Ηλία, οι δεύτερες οι καταστροφικές. Υπήρχαν και κάτι φωτιές στην Ηλία λίγο πιο πίσω. 2003-2002, από εκεί είναι που δεν έχουμε ηρεμήσει, γιατί το 7 ήταν οι δεύτερες καταστροφικές φωτιές στην Ηλία, ήταν και πιο πριν, από τότε τέλος πάντων, κάπου 2001, 2004, 2005, κάπου εκεί ήταν λοιπόν οι πρώτες μεγάλες φωτιές. Μετέπειτα έγιναν οι φωτιές στην Ηλία το 2007 που λέτε, και μετέπειτα δεν έχει μείνει ρουθούνι. Κάθε χρόνο κι εγώμαστε. Οπότε το να πούμε τώρα αστρολογικά θα γίνουν φωτιές στην Ελλάδα, εντάξει. Θα γίνουν φωτιές στην Ελλάδα. Τι γίνεται, δεν θα μείνει τίποτα όρθιο, παιδιά. Αυτό είναι το κακό. Και δυστυχώς φαίνεται ότι δεν υπάρχουν και λύσεις για να γίνει κάτι. Δηλαδή προσπαθούμε να βρούμε λύσεις και εγώ δεν ξέρω τι. Εν τω μεταξύ λένε ότι μία φωτιά έσκασε από καλώδιο ανεμογεννήτριας. Αυτά να τα θυμόμαστε, γιατί μπήκαν ανεμογεννήτριες παντού. Δεν έχω πρόβλημα με τις ανεμογεννήτριες, χρησιμοποιούνται και τις χρησιμεύουν, αλλά βγήκε νομίζω μια γερμανική έρευνα ήδη από πέρσι, οι οποίες ανεμογεννήτριες αυξάνουν κατά πολύ τη θερμοκρασία γύρω τους και προκαλούν πολλές φορές πυρκαγιές και δεν έχουμε και πολύ πράσινο σαν χώρα. Οπότε έχουμε θέμα, παιδιά. Υπάρχει θέμα και είναι γενικά ένα ζήτημα πολύ περίεργο όλο αυτό. Λοιπόν, και βλέπουμε και ακόμη χειρότερα. Έτσι λοιπόν πρέπει να δούμε τι πρέπει να κάνουμε, γιατί δεν θα μείνει ρουθούνι, δεν θα μείνει πράσινο ούτε για τίποτα. Μόνο το πουκάμισό μου θα παραμείνει πράσινο και ό,τι έχετε εσείς στην καρνταρόμπα σας. Δυστυχώς, είναι θλιβερό αυτό. Οπότε ναι, να ξέρετε ότι είναι σαν να βρισκόμαστε πια
το 98 και 2000, το 2000, από το 2000, δηλαδή 26 χρόνια και εγώ είμαστε, παιδιά. Λοιπόν, οπότε, ναι, θα έχουμε φωτιές και του χρόνου, να ξέρετε, 2027, λοιπόν, θα έχουμε πάλι φωτιές, να το ξέρετε αυτό, μην με ρωτήσετε. Το 2028 θα έχουμε πάλι φωτιές. Το 2029 θα έχουμε πάλι φωτιές. Και το 2030 θα έχουμε φωτιές. Κάθε χρόνο θα έχουμε φωτιές, ανεξαρτήτως θα κάνει ο Δίας, ο Χρόνος, ο Ουρανός, ο Ποσειδώνας και ο Πλούτονας. Απλά όταν θα είναι λίγο πιο δύσκολος ο αστρολογικός καιρός, θα καεί κόσμος και κοσμάκης. Δηλαδή εκεί θα έχουμε φρικιαστικές καταστάσεις. Δυστυχώς. Αλλά κάθε χρόνο θα έχουμε φωτιές. Μην ψάχνεστε, λοιπόν, γι' αυτό. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Και νομίζω ότι μέσα στο επόμενο διάστημα δυστυχώς θα έχουμε και ακόμη χειρότερα. Τώρα βλέπουμε ότι υπάρχουν, ας πούμε, κράτη όπως η η Γαλλία, η Ισπανία, με φωτιές οι οποίες δεν μπορούμε καν να τις αναλογιστούμε το τι κάει, και μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Και όμως καθόμαστε και κοιταζόμαστε. Είναι πολύ σημαντικό. Έχει ένα πολύ ωραίο γκράφιτι, νομίζω είναι μετρό Αλήμου, από την πλευρά που πας για Αθήνα, και έχει ένα καμένο δέντρο που λέει το τελευταίο κατήσιτο για την κρεμάλα. Προφανώς δεν μιλάμε για τέτοια ακραία ζητήματα ούτε καν, αλλά πραγματικά δεν καταλαβαίνουν ότι, μάλλον το καταλαβαίνουν, δεν τους νοιάζει πια, ότι δυστυχώς δεν θα μπορεί κανείς να επιβιώσει. Είναι φοβερό. Και βλέπουμε αυτή την αδιαφορία, αυτό το πράγμα, και δυστυχώς θα δούμε και χειρότερα. Δεν θα μείνει δέντρο. Οπότε γι' αυτό και κοιτάξτε όσο μπορούμε με τη δική μας προσωπική ευθύνη και ό,τι γίνει από εμάς. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, δυστυχώς στο κουφού την πόρτα όσο θέλεις βρόντα. Εδώ μιλάμε για εκατομμύρια και τα εκατομμύρια δεν θα κοιτάξουν ούτε τους δρυμούς, ούτε και τίποτα. Πρέπει ο λαός να ξυπνήσει. Ακούστηκα περίεργα τώρα, αλλά δεν έχει πολιτικό πρόσημο. Πρέπει όντως ο κόσμος να ξυπνήσει, γιατί το δέντρο το διπλανό μας είναι και αυτό που μας κρατάει στη ζωή. Αλλά υπάρχει μια τεράστια αδιαφορία και ένα δεν βαριέσαι, θα τα καταφέρουμε, θα το λύσουμε, δεν ξέρω με ποιον τρόπο. Είναι σαν να υπάρχει μια ασθένεια στο πλανήτη, η οποία ελοχεύει και επεκτείνεται και κάποια στιγμή θα είναι τόσο επικίνδυνη που θα οδηγήσει στο θάνατο αυτού, αλλά νομίζουμε ότι με κάποιον τρόπο θα ιαθεί μόνη της και δεν θα χρειαστεί τίποτα. Είναι λες και έχουμε δει, ας πούμε, ότι έχουμε έναν ασθενή με υψηλή χολυστερίνη και προβλήματα στο καρδιαγγειακό και συνεχίζει να τρώει μπέργκερ, τηγανιτά και τα συναφή. Και ελπίζουμε ότι θα βρεθεί, ας πούμε, και θα πάει στην εντατική τελευταία στιγμή και θα γλιτώσει. Κάποια στιγμή δεν θα γλιτώσει. Αυτό ακριβώς βιώνει ο πλανήτης μας αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς, λυπάμαι πάρα πολύ και είμαι σίγουρος ότι καθ' όλη τη διάρκεια του Αυγούστου θα ακούμε τα χειρότερα πάλι. Ο Σεπτέμβριος, να ξαναγυρίσουμε όμως, είναι ένας μήνας ο οποίος μας δίνει αυτό που λέμε την ευκαιρία να πάρουμε στα χέρια μας λίγο περισσότερο τη ζωή μας και να πάρουμε κέρδεις αποφάσεις. Να πάρουμε αποφάσεις που μπορεί να έχουν και αποτελέσματα, γιατί ακριβώς μετέπειτα έχουμε και αναδρομές, έχουμε και εγώ δεν ξέρω τι άλλα πράγματα να αντιμετωπίσουμε, και έτσι Οκτώβριος-Νοέμβριος δεν είναι πολύ βοηθητική για να μπορέσουμε να κάνουμε τελικά κάτι πολύ σημαντικό. Άρα μιλάμε για μια ακραία ευκαιρία για να μπορέσουμε να πούμε ότι τώρα θα πάρω τη σωστή απόφαση και θα αλλάξω τη ζωή μου. Ο Σεπτέμβριος ευνοεί σε κάτι τέτοιο και είναι έτσι το κλίμα του Σεπτεμβρίου, το οποίο επιτρέπει σε πολλά ζώδια στο να μπορέσουν να πούνε ότι εγώ τώρα δουλεύω προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, πάω να δουλέψω προς κάποια συγκεκριμένα πράγματα, προχωράω στη ζωή μου, εξελίσσομαι και έτσι υπάρχουν μεγαλύτερες δυνατότητες. Κάποια μάλιστα, όπως καταλαβαίνετε, πενθήμερα θα έχουν και πολύ μεγάλες δραστηριότητες με πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα να ξεκινήσουν. Θεωρώ ότι είναι η αρχή μιας πολύ ουσιαστικής δημιουργικής περίοδου για αρκετούς ανθρώπους. Ο Σεπτέμβριος, δεν θέλω να σας δημιουργήσω την ψευδαίσθηση ότι δημιουργεί κανένα πλαίσιο
τρομερής, ας πούμε, ευκαιρίας ή εξέλιξης και ότι ξαφνικά θα τρέχουμε και εγώ δεν ξέρω πού. Όμως είναι ένας μήνας ο οποίος, αν μη τι άλλο, μας κάνει να νιώθουμε ότι κάτι θα γίνει, κάτι θα στρώσει, κάτι μπορώ να κάνω. Δηλαδή μην το δείτε ως την αρχή της ευτυχίας, όπου ξαφνικά θα είμαστε σε μια απίστευτη αναζωογόνηση, επιτυχία και εξέλιξη, εγώ δεν ξέρω τι άλλο. Είναι ότι πραγματικά είναι ο μήνας που μας βοηθά στο να πάρουμε τελικά αυτό που λέμε τα πάνω μας και να μπορέσουμε να νιώσουμε τέλος πάντων τη δυνατότητα του ότι αλλάζω τη ζωή μου. Γιατί για τα εγκόσμια δυστυχώς τα πράγματα πάνε πολύ δύσκολα και θα συνεχίσουν να πηγαίνουν πολύ δύσκολα και θα κορυφώνονται. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε σιγά σιγά, για να μην σας κουράζω, γιατί είναι και ζέστη και προφανώς το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε μια βόλτα και στη θάλασσα. Προφανώς όσοι είσαστε τώρα στη θάλασσα το δείτε σε επανάληψη. Πριν ξεκινήσω το 12 ζώδια, αγαπημένοι μου φίλοι, χρειάζομαι από εσάς μόνο ένα πράγμα, να μου πατήσετε εγγραφή, το subscribe δηλαδή στο κανάλι μου στο YouTube, για να νιώσω ότι κάτι κάνω σωστά και να έχω το κουράγιο για να συνεχίσω. Επίσης, όσοι θέλετε μπορείτε να πατήσετε και το like στο βιντεάκι και να μας κάνετε μια κοινοποίηση. Κατά τη διάρκεια του Αυγούστου θέλω να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Πώς νιώθετε τις ώρες ή τις ημερομηνίες τις οποίες ανέφερα εσείς, συγκεκριμένα με το χάρτη σας εκείνη τη στιγμή. Το ίδιο και στο Facebook, αν κάποιος μας βλέπει, γιατί όχι, πατήστε μας έτσι ένα follow στη σελίδα μας και αν θέλετε πατήστε μας και μια καρδούλα. Αγαπάμε καρδούλες και μπορείτε να τις βάλετε και στο Facebook και βεβαίως κάντε μια κοινοποίηση. Να πάμε να δούμε τι γίνεται με τα υπόλοιπα. Σας έχω πολλές εκπλήξεις, αλλά δεν θα πω τίποτα. Εγώ προς το παρόν θα πω ότι το Ινστιτούτο Αστρολογίας ξεκινάει τις εγγραφές στις 28 Αυγούστου και όσοι ενδιαφέρεστε να κάνετε είτε το βασικό κύκλο της αστρολογίας, είτε σας ενδιαφέρει γιατί έχετε κάνει αστρολογία χρόνια να πάτε σε ένα άλλο επίπεδο και να δουλέψετε σε ένα άλλο επίπεδο, για μένα τολμήστε το, κάντε το, ελάτε και γνωρίστε μας. Από 28 Αυγούστου επικοινωνήστε με εμάς, με το Ινστιτούτο Αστρολογίας, ξεκινάνε καινούργια μαθήματα και νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Οπότε όσοι έχετε έτσι διάθεση, εκλειψιακά ξεκινάμε και τις εγγραφές για να είναι μια ριζοσπαστική περίοδος. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε και να δούμε τώρα όμως τι γίνεται αναλυτικά με τα 12 ζώδια και τι θα συμβεί με τα πενθήμερα. Να ξεκινήσουμε με το ζώδιο του Κρυού και να εξηγήσουμε όμως πάλι τα πενθήμερα πώς φαίνονται. Όπως βλέπετε εδώ κάτω υπάρχουν οι φάσεις οι οποίες σας γράφει 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, και σας γράφει για παράδειγμα ότι το πρώτο πενθήμερο είναι 21 με 26 Μαρτίου, δεύτερο 26 με 31 Μαρτίου, τρίτο πενθήμερο 1 με 5 Απρίλη, τέταρτο πενθήμερο 6 με 10 Απρίλη, πέμπτο πενθήμερο 11 με 15 Απρίλη και έκτο πενθήμερο 16 με 20 Απρίλη. Βεβαίως, αν έχετε πρακτικά το χάρτη σας, θα πρέπει να κάνετε μια παραμετροποίηση για τα υπόλοιπα. Αν κάτι βρίσκεται από 0 έως και 9,59 ενός ζωδίου είναι στο πρώτο δεκαήμερο και από 0 έως 4,59 είναι το πρώτο πενθήμερο, 5 με 9,59 το δεύτερο πενθήμερο. 10 με 19 και 59 μοίρες έχουμε το δεύτερο δεκαήμερο, 10 έως 14,59 είναι το τρίτο πενθήμερο, 15 με 19,59 το τέταρτο πενθήμερο και πάμε στο τρίτο δεκαήμερο που είναι από τις 20 μοίρες μέχρι τις 29,59 όπου έχουμε το πέμπτο πενθήμερο από τις 20 μοίρες ως 24,59 και το έκτο πενθήμερο από τις 25 μέχρι τις 29,59. Οπωσδήποτε είναι πάρα πολύ σημαντικό να κοιτάξετε το τι γίνεται με βάση αν γεννηθήκατε μέρα ή νύχτα, καθότι ο χάρτης της αίρεσης παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Αν έχετε γεννηθεί μέρα, η σειρά που πρέπει να ακούτε τα πράγματα είναι πρώτα ο οροσκόπος, μετέπειτα ο ήλιος και μετέπειτα η σελήνη. Αν έχετε γεννηθεί νύχτα, ακούτε πάλι το οροσκόπο σας πρώτα, μετέπειτα τη σελήνη σας όμως και μετά τον ήλιο.
Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και βέβαια, όπως πάντα, ένας αστρολογικός χάρτης έχει πολλά πράγματα που μπορεί να μας δείξει. Να σας στείλω πρώτα το πρόγραμμα το οποίο μπορεί να σας δείξει τα πενθήμερά σας, και αν έχετε πάει σε άλλη χώρα να μπορείτε να δείτε σε ποιο πενθήμερο είσαστε και στη χώρα την οποία βρίσκεστε, στην οποία έχετε μετικήσει. Αυτό είναι το πρώτο πρόγραμμα, το οποίο έχει αρκετό ενδιαφέρον και μπορείτε να το επισκεφτείτε, οπότε να κοιτάξετε τι γίνεται. Και το δεύτερο εργαλείο το οποίο θέλω να σας δώσω είναι το εργαλείο για την κυματομορφή του μήνα Αυγούστου, γιατί είμαστε 1η Αυγούστου και μπορεί να θέλετε να δείτε τι γίνεται. Η κυματομορφή του μήνα Αυγούστου λειτουργεί αποκλειστικά με βάση τον αστρολογικό σας χάρτη. Βάζετε δηλαδή τον αστρολογικό σας χάρτη μέσα στο πρόγραμμα και το πρόγραμμα σας παράγει μια κυματομορφή η οποία σας δείχνει περίπου πώς πάνε τα πράγματα καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα. Αν δείτε κάτι πολύ αρνητικό, μην μου πάθετε καμία ταραχή και δεν μπορείτε να ηρεμήσετε μέσα στον Αύγουστο, απλά υποδηλώνει ότι ο μήνας μπορεί να είναι λίγο δύσκολος. Πάλι επίσης, αν ο μήνας σας είναι καταπράσινος, μην νομίζετε ότι θα τρέχετε με τα τσόκαρα στα λιβάδια, απλά δηλώνει ότι αυτός ο μήνας μπορεί να έχει κάποιες ευκολίες που μπορείτε να τις εκμεταλλευτείτε. Μην πάρουμε δηλαδή την κυματομορφή και αρχίσουμε και να πούμε «Ω Χριστέ μου, τη βλέπω εδώ», με ψυχραιμία. Παίρνουμε τα εργαλεία τα οποία μας δίνονται, τα χρησιμοποιούμε και αποτελούμε με αυτόν τον τρόπο, έχουμε μάλλον ένα σοβαρό τρόπο να διαχειριστούμε τα εργαλεία και να μπορέσουμε να καταλάβουμε καλύτερα το τι γίνεται στη ζωή μας. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια όμως και νομίζω ότι πρέπει τώρα να μπούμε σιγά σιγά για το τι συμβαίνει για το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού. Για εσάς είναι σίγουρα μια περίοδος η οποία ο Σεπτέμβριος κυρίως κινητοποιεί θέματα διαπροσωπικών σχέσεων και θα πρέπει να περιμένετε ίσως κάποιες διαπροσωπικές σας σχέσεις οι οποίες πραγματικά θα σας βοηθήσουν στο να περάσετε λίγο καλύτερα και φαίνεται ότι είναι ένα διάστημα το οποίο θα σας κινητοποιήσει. Το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού έχει και κάποια ζητήματα που έχουν να κάνουν με χρήματα τρίτων. Εκεί ακριβώς θα πρέπει να κοιτάξετε λίγο καλύτερα και να καταλάβετε ίσως κάποια πράγματα, τι γίνονται, πώς λειτουργούν σε ό,τι αφορά τα δανεικά ή χρωστικά ή θέματα με τρίτους. Και βέβαια θεωρείται ότι είναι μια περίοδος η οποία θα δώσει, ίσως θα μπορούσαμε να πούμε, την δυνατότητα σε αρκετό κόσμο του πρώτου πενθημέρου να νιώσει και λίγο πιο ανανεωμένο. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι επιτέλους μια περίοδος που σας κάνει πάρα πολύ ανανεωμένους, σας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους και είναι ίσως μια, θα μπορούσαμε να πούμε, περίοδος η οποία σας βοηθά να προχωρήσετε και στα επαγγελματικά σας σχέδια. Βεβαίως η περίοδος αυτή χαρακτηρίζεται από έντονη πίεση, δεν θα είναι εύκολο το διάστημα αυτό, έχει επιτυχίες σε οικονομικά ζητήματα και σε θέματα διαπροσωπικών σχέσεων, αλλά και σε θέματα που σχετίζονται με τις δικές σας προσωπικές σας κινήσεις. Σίγουρα όμως είναι ταυτόχρονα και μία περίοδος που μπορεί λίγο να σας δημιουργήσει μία κατάσταση λίγο να εμποδιστείτε, να δυσκολευτείτε, να περάσετε λίγο δύσκολα, να μην νιώσετε πάρα πολύ καλά. Είναι μία περίοδος που θέλει λίγο προσοχή. Όμως θεωρώ ότι μπορείτε να τα καταφέρετε και να πάρετε τα πάνω σας. Παρά τις όποιες δεξιότητες, θα έχετε επιτυχίες και νέους έρωτες. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού, περισσότερο μιλάμε για μία περίοδο που θα κάνετε κάποιες ξαφνικές νέες γνωριμίες, φιλικές σχέσεις, θα γνωρίσετε κόσμο, συνεργάτες. Είναι μία περίοδος η οποία σας βοηθά να μπορέσετε να επιτύχετε τους στόχους σας, ταξίδια, πάρα πολύ ωραίες νέες προοπτικές σε θέματα δουλειάς, πραγματοποίηση στόχων, δημιουργία καινούριων προοπτικών και επιτυχιών. Είναι σαν να αλλάζει επιτέλους η ζωή σας και να νιώθετε απίστευτα δημιουργικοί. Νιώθετε επιτέλους δυνατοί, αποτελεσματική και μπορείτε πιθανόν του δευτέρου πενθημέρου αρκετοί Κρυοί να κλείσετε μια συμφωνία. Το τρίτο πενθήμερο του Κρυού από τη μία έχει κάποιες σημαντικές δημιουργικές δυνατότητες για θέματα επιτυχίας, από θέματα σχέσεων, δημιουργίας, εργασίας. Σοβαρά προβλήματα θα υπάρξουν όμως από το σπίτι σας, τα οποία θα προκαλέσει κάποιες εντάσεις και συγκρούσεις, ενώ την ίδια στιγμή θεωρείται και μια περίοδος όπου μπορεί λίγο να ίσως τσακωθείτε κοντά στις 18 Σεπτέμβρη με κάποιον συνεργάτη σας, οπότε χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού δέχεται αρκετά 1,5 τετράγωνα, κυρίως από θέματα έκτου. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξουν κάποια προβλήματα μέσα στον χώρο της εργασίας ή μπορεί να βιώσετε κάποια
προβλήματα σε ό,τι αφορά θέματα, θα μπορούσαμε να πούμε, υπερκόπωσης. Οπότε λίγο διαφυλάξτε μου την υγεία σας. Γενικά μπορεί να έχετε από τις 2 μέχρι τις 11 Σεπτέμβρη κάποιες οικονομικές απώλειες ή κάποιες δυσκολίες με ομάδες. Τα πράγματα φτιάχνουν επιτέλους το τρίτο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη για το τέταρτο πενθήμερο, με μια ξαφνική ερωτική γνωριμία που θα μπορούσε να σας συναρπάσει και να σας κάνει να νιώθετε πολύ όμορφα, και με μια νέα σελήνη που εκεί μετά τις 11 Σεπτέμβρη επιτέλους σας επιλύει κάποια θέματα επί των εργασιακών σας. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Κριού, ίσως να βιώσετε κάποιες παρεξηγήσεις με κάποια συγγενικά σας άτομα ή να βρεθείτε σε μια έλλειψη συνεννόησης με κάποιους ανθρώπους. Από την άλλη, η δουλειά σας κοντά στις 14 Σεπτέμβρη φαίνεται ότι θα υπάρχουν ευκαιρίες για να μπορέσετε να βγάλετε κάποια χρήματα ή να σας βοηθήσει η οικογένεια σε κάποια ζητήματα που αφορούν θέματα χρημάτων, ενώ προσοχή πάρα πολύ σε παρεξηγήσεις και δυσκολίες συνεννόησης με σύντροφο και με άλλους ανθρώπους κοντά στις 23 Σεπτεμβρίου. Και μετέπειτα έχουμε το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Κριού. Από τη μία υπάρχουν κάποιες δύσκολες καταστάσεις που πρέπει να διαχειριστείτε σε θέματα που αφορούν το σπίτι σας και την καριέρα σας. Οι περισσότερες δυσκολίες έρχονται προς το τέλος του Σεπτέμβρη. Ο μήνας Σεπτέμβρης γενικά για εσάς είναι σχετικά διάφορος. Όμως στις 27 Σεπτεμβρίου μπορεί να έχετε κάποια προβλήματα από την οικογένειά σας, και στις 30 Σεπτέμβρη κάποια προβλήματα λόγω συνεργατών. Οπότε γενικά θεωρείται για το έκτο πενθήμερο ένας δύσκολος μήνας, κυρίως στο τρίτο δεκαήμερό του. Από την άλλη, ο υπόλοιπος μήνας για εσάς είναι σχετικά, θα μπορούσαμε να πούμε, βαρετός. Και να προχωρήσουμε να δούμε τι γίνεται με το επόμενο ζώδιο και βεβαίως να δούμε τι γίνεται με τον Ταύρο. Ξεκινάμε με τους Ταύρους του πρώτου πενθημέρου. Για εσάς σίγουρα είναι μια περίοδος η οποία σας βοηθά στο να λύσετε κάποια προβλήματα που έχουν να κάνουν με το εργασιακό σας. Ίσως κάποιοι άνθρωποι συμπεριφέρονται με ένα περίεργο τρόπο μέσα στο χώρο της δουλειάς και θα πρέπει εκεί να τους κλείσετε το στόμα και να αρχίζουν να βλέπουν λίγο κάποια πράγματα καλύτερα όποιοι άνθρωποι εκεί σας επηρεάζουν. Θέλω να μου φροντίσετε λίγο και να μου ξεκουραστείτε, να μου χαλαρώσετε, να μου βάλετε κάποια πράγματα σε μία σειρά. Σίγουρα η Πανσέλινος στις 26 Σεπτέμβρη λειτουργεί με ιδιαίτερα καθαρτικό τρόπο για να μπορέσετε να προχωρήσετε στα εργασιακά σας ζητήματα και να μπορέσετε να επιτύχετε στόχους, ενώ υπάρχουν και νέες προοπτικές για παθιασμένες ερωτικές γνωριμίες, για νέες επαφές οικονομικά, για να κάνετε καινούργια πράγματα, αλλά όλα με κάποια πίεση ή με κάποια ένταση. Οπότε ναι, υπάρχουν επιτυχίες, υπάρχει αναγνώριση, υπάρχει εξέλιξη, αλλά από την άλλη υπάρχουν και πολύ μεγάλες αντεξιότητες, δυσκολίες, προβλήματα ή πράγματα τέλος πάντων τα οποία πρέπει να μάθετε να διαχειρίζεστε, και εκεί ακριβώς μπορεί να βρεθείτε έτσι σε κάποια, θα μπορούσαμε να πούμε, αδιέξοδα. Παρ' όλα αυτά ο μήνας είναι θετικός, φέρνει έρωτες, φέρνει πάθη και κάποιες εργασιακές ευκαιρίες. Να σταθούμε σε αυτό. Πάμε στο δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, το οποίο φαίνεται ότι θα περάσει καταπληκτικά σε θέματα εργασιακά και οικονομικά. Είναι μια φανταστική περίοδος για να μπορέσει το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου να βγάλει χρήματα, να επιτύχει στα οικονομικά του ζητήματα, να νιώσει ότι υπάρχουν νέες προοπτικές και ευκαιρίες, ενώ ταυτόχρονα η καριέρα σας και η δουλειά σας αρχίζει και εκτοξεύεται δυναμικά προς κάτι καλύτερο. Είναι μια περίοδος ανάπτυξης, είναι μια περίοδος επιτυχίας, αναγνώρισης, και ίσως τελικά να νιώσετε ότι κάποια πράγματα αρχίζουν και λειτουργούν υπέρ σας, κυρίως στο θέμα πάλι το εργασιακό ή το οικονομικό. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, από τη μία θα έχει κάποιες πολύ σημαντικές ευκαιρίες για να μπορέσετε είτε να γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο και να φλερτάρετε, ή να περάσετε καλά με κάποιους ανθρώπους μέσα στο οικογενειακό σας περιβάλλον. Από την άλλη, δυστυχώς φαίνεται ότι μέσα στο χώρο της δουλειάς σας θα δεχτείτε κάποια πισόπλατα χτυπήματα, οπότε το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου θα πρέπει να κοιτάξει λίγο πιο σοβαρά τον τρόπο με τον οποίο τελικά κινείται, γιατί μπορεί να υπάρξουν κάποιες ιδιαίτερα δύσκολες καταστάσεις σε ό,τι αφορά, όπως είπαμε, ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη δουλειά. Ενώ έρωτες, ωραίες στιγμές με την οικογένεια, έχονται ωραία πραγματάκια τα οποία θα σας βοηθήσουν να περάσετε καλά. Προσοχή πάρα πολύ, κοντά στις 18 Σεπτέμβρη μπορεί να βρεθείτε λίγο σε κάποια κατάσταση ιδιαίτερης πίεσης μέσα στη δουλειά ή να υπάρξει μια υπερκόπωση. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου θα έχει κάποιες συναισθηματικές απογοητεύσεις ή καθυστερήσεις, ενώ φαίνεται ότι και σε θέματα δουλειάς και καριέρας τα πράγματα δεν κινούνται τόσο εύκολα. Οπότε γενικότερα θα μπορούσαμε να πούμε ότι το πρώτο δεκαήμερο του μήνα Σεπτέμβρη
είναι γεμάτο εμπόδια, δυσκολίες, εκνευρισμούς που δεν θα σας επιτρέψουν στο τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου να μπορείτε να χαλαρώσετε. Τα πράγματα θα φτιάξουν από τις 22 και μετά, με μια ξαφνική εργασιακή επιτυχία την οποία περιμένατε εδώ και καιρό, και γενικά το τρίτο δεκαήμερο πια του ζωδίου του Σεπτέμβρη είναι αυτό το οποίο λυτρώνει από τις διάφορες δυσκολίες και τα εμπόδια που σας φέρνει το πρώτο δεκαήμερο του μήνα. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, από τη μία, σίγουρα θεωρείται μια περίοδος κατανάλωσης πολύ σημαντικών οικονομικών παροχών. Θα έχετε αρκετά προβλήματα επί των οικονομικών σας ζητημάτων. Από την άλλη, είναι μια περίοδος όπου μπορεί λίγο στις μετακινήσεις σας να έχετε κάποια μικροατυχήματα με αποτέλεσμα βλάβες στο αυτοκίνητο που μπορεί να σας κοστίσουν. Ενδιαφέρον ότι κοντά στις 14 Σεπτεμβρίου θα μπορούσατε να κάνετε μια ωραία ερωτική γνωριμία ή τέλος πάντων να φλερτάρετε με κάποιον άνθρωπο και αυτό να σας φτιάξει πάρα πολύ τη διάθεση. Ενώ τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου θα αντιμετωπίσει περισσότερο μία αδιάφορη κατάσταση μέχρι τις 20-25 Σεπτέμβρη, χωρίς κάποια συγκλονιστικά γεγονότα να έρχονται στη ζωή σας και να σας συγκλονίζουν. Όμως, μετά τις 26 Σεπτέμβρη θα αντιμετωπίσετε σοβαρά προβλήματα συνεννόησης, ενώ πισόπλατα χτυπήματα από κρυφούς εχθρούς μπορεί να σας χαλάσουν λίγο τη διάθεση. Οπότε εκεί χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Να συνεχίσουμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο των Διδύμων. Έχουμε λοιπόν τους διδύμους του πρώτου πενθημέρου. Για εσάς είναι μια περίοδος όπου σίγουρα μπορείτε να περιμένετε φλερτ και επιτυχίες σε θέματα εργασιακά. Είναι μια περίοδος όπου οι στόχοι σας γίνονται πραγματικότητα και νιώθετε ότι η ζωή σας αλλάζει προς το καλύτερο. Συναισθηματικά μπορεί να μπλέξετε σε μια σχέση η οποία να είναι περισσότερο τοξική ή προβληματική. Από την άλλη όμως υπάρχει μια πολύ σημαντική, θα μπορούσαμε να πούμε, προοπτική σε θέματα δουλειάς. Είναι μια περίοδος η οποία σας επιτρέπει στο να μπορείτε επιτέλους να βάλετε τα όρια σας. Επί των διαπροσωπικών όμως σχέσεών σας τα πράγματα φαίνεται να είναι λίγο παραπάνω δύσκολα από ό,τι περιμένατε. Γενικά μπορούμε να πούμε ότι το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου προχωρά δυναμικά σε νέες προοπτικές σε θέματα με ταξίδια, σπουδές, ενώ υπάρχουν και κάποια φλερτ τα οποία θα σας κάνουν να νιώσετε πάρα πολύ όμορφα. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου μπροστά σε μια καταπληκτική περίοδο, η οποία πραγματικά θα βοηθήσει αρκετά τον κόσμο στο να μπορέσει να επιτύχει κάποια πράγματα. Θεωρώ ότι είναι μια στιγμή πολύ σημαντικής επιτυχίας και εξέλιξης. Σίγουρα ο Ερμής με τον ουρανό και ο ήλιος με τον ουρανό 14 και 28 Σεπτέμβρη φέρνουν ξαφνικούς έρωτες αλλά και σημαντικές επαγγελματικές επιτυχίες που έρχονται ξαφνικά και θα σας αναστατώσουν με πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Αυτό πραγματικά θα σας κάνει να νιώσετε τρομερά όμορφα, τρομερά να αναζωογονηθείτε, να νιώσετε πάρα πολύ καλά, να ξεφύγετε από κάποιες δύσκολες καταστάσεις τις οποίες περιμένατε ότι μπορεί να σας ταλαιπωρούσαν πολύ περισσότερο χρονικό διάστημα, αλλά τελικά νιώθετε νικητές και μπορείτε να πάρετε τα πάνω σας. Και γενικώ φαίνεται ταξίδια, φλερτ, νέες γνωριμίες και νέες επαφές. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου, από τη μία σίγουρα είναι μια περίοδος η οποία σας επιτρέπει στο να μπορέσετε να προχωρήσετε σε κάποια πολύ σημαντικά και καινούρια βήματα τελικά στη ζωή σας, τα οποία θέλετε εδώ και καιρό. Θα κοινωνικοποιηθείτε, θα γνωρίσετε νέους ανθρώπους, θα περάσετε πάρα πολύ καλά. Το πρόβλημα έγκυται ότι μπορεί να υπάρχουν όμως κάποια σημαντικά έξοδα ή οικονομικές υποχρεώσεις, οι οποίες λίγο θα σας γονατίσουν. Άρα, περίοδος επαγγελματικής επιτυχίας, περίοδος σημαντικής ανάπτυξης, περίοδος σημαντικής επίτευξης σε στόχους, αλλά από την άλλη αρκετά προβλήματα και αρκετές δυσκολίες σε ό,τι αφορά στη διαχείριση κάποιων ομάδων ή κάποιων φιλικών προσώπων. Το τέταρτο πενθήμερο τώρα του ζωδίου του Διδύμου θα έχει σοβαρά θέματα μέσα στο σπίτι, ίσως κάποιες ζημιές μέσα στην οικία σας ή πιθανόν θα υπάρχει και μία, θα μπορούσαμε να πούμε, φάση λίγο έντασης σε ό,τι αφορά την σχέση σας με την οικογένειά σας. Οπότε γενικότερα σπίτι και οικογένεια βρίσκονται μπροστά στο μάτι του κυκλώνα, με κάποιες αποκαλύψεις σε κάποια πράγματα τις οποίες δεν περιμένετε και μπορεί να σας βγάλουν και εκτός ορίων. Τα πράγματα φτιάχνουν μετά τις 20 Σεπτεμβρίου με πολύ ωραίες διαθέσεις, ταξίδια και πολύ ωραίες ευκαιρίες για να μπορέσετε να γνωρίσετε και κάποιους ανθρώπους που θα μπορούσαν να σας κάνουν να νιώσετε πολύ καλύτερα και πολύ πιο όμορφα. Ενώ κλείνει ο μήνας ίσως με μια ευκαιρία στο να μπορέσετε να κάνετε ίσως κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε θέματα δουλειάς.
Μετέπειτα έχουμε το τρίτο δεκαήμερο του ζωδίου του Διδύμου που χωρίζεται σε πέμπτο και έκτο. Το πέμπτο πενθήμερο ίσως να αντιμετωπίσει ξαφνικές οικονομικές δυσκολίες ή εμπόδια που μπορεί να σας εκνευρίσουν αρκετά. Από την άλλη, τουλάχιστον φαίνεται ότι έρχονται χρήματα στη ζωή σας και νιώθετε ότι κάποια πράγματα αρχίζουν και μπαίνουν σε ένα καλύτερο πλάνο. Είναι μια φάση πολύ δημιουργική από τη μία για τα οικονομικά σας, από την άλλη όμως καταναλώνετε και χρήματα και βέβαια ίσως να κάνετε μια σχέση που είναι λίγο προβληματική. Τέλος, το έκτο πενθήμερο και αυτό με τη σειρά του δεν έχει κάποιες σημαντικές εξελίξεις. Μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου ο μήνας σχετικά είναι χαλαρός και ήσυχος για εσάς. Προς το τέλος όμως του μήνα θα υπάρχουν κάποιες έτσι πιεσμένες καταστάσεις σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας, ενώ ίσως να απογοητευτείτε από μία γνωριμία ή με το παιδί σας να έχετε κάποια σύγκρουση και να υπάρχει τέλος πάντων ένα πρόβλημα ή μια ένταση σε θέματα καθημερινότητας, οπότε απλά φροντίστε να μην χάσετε την ψυχραιμία σας. Γι' αυτό που με ρωτάς αγαπημένη αυτόφωτη, για εσάς τώρα που ξεκινάτε και δεν ξέρετε αστρολογία και πολύ, αυτό που θα πρότεινα είναι να βάλεις το equal house, οπότε από τον οροσκόπο να ξεκινήσεις να μετράς τους οίκους και να βάζεις τους 12 οίκους έτσι. Αν βάλεις whole sign, δηλαδή κάθε ζώδιο να είναι ένας οίκος, θα πρέπει να διαμορφώσεις άλλη αστρολογία, τη λεγόμενη ελληνιστική παραδοσιακή, που αμφισβητώ τώρα. Αν την ξέρεις κάτι δεν θα με ρωτήσεις όμως, θεωρώ. Γενικότερα για τα πολύ βόρεια πλάτη, επειδή ακριβώς τα συστήματα των οίκων παραμορφώνονται αρκετά και έχεις κάτι τεράστιους πρώτους οίκους συνήθως, χρησιμοποιείτε το equal house για αυτούς που δεν ξέρουν. Τώρα από εκεί και μετά μπορεί να χρησιμοποιηθούν το whole sign system όταν μιλάμε για πιο ελληνιστική παραδοσιακή αστρολογία και υπάρχουν και κάποιοι άλλοι, ας το πούμε, τρόποι για να μπορέσει να δεις το χάρτη. Το Alcabitius, γιατί φαντάζομαι ότι αυτό εννοείς, δεν υπάρχει Ακαλπούτιους, το Alcabitius, του Alcabis δηλαδή, του αστρολόγου του Άραβα, δεν είναι ό,τι πιο βολικό για εκεί πάνω, η αλήθεια να λέγεται. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Καρκίνου και να δούμε τι εξελίξεις εκεί προβλέπεται να συμβούν. Έχουμε λοιπόν το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου. Για εσάς είναι μια περίοδος όπου περισσότερο δουλεύετε για θέματα δουλειάς, υπάρχει αρκετές υποχρεώσεις και τρεξίματα, όμως νιώθετε ότι υπάρχει αυτό που λέμε και η δυνατότητα στο να μπορέσετε να επιλύσετε κάποια πράγματα μέσα στο σπίτι. Φαίνεται ότι η οικογένεια αρχίζει και σας βοηθά και σας στηρίζει και σας δίνει τελικά την δυνατότητα στο να μπορέσετε λίγο να τακτοποιήσετε κάποια πράγματα τα οποία θέλατε ίσως εδώ και καιρό, κυρίως ό,τι αφορά την επαγγελματική σας πορεία. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή αυτή για να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε οικογενειακά προβλήματα, ενώ και κάποια θέματα κληρονομικών ή χρημάτων που σχετίζονται με τρίτα πρόσωπα θα μπορούσαν να σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε να ξεφύγετε από δύσκολες καταστάσεις. Έρχονται χρήματα στην τσέπη σας, βοηθάει πάρα πολύ αυτή η περίοδος για να μπορέσετε να κάνετε αγοραπολισίες ακινήτων, οπότε και να πάρετε τα πάνω σας και γενικότερα είναι τώρα η κατάλληλη στιγμή για να πείτε ότι βγαίνω δυναμικά επαγγελματικά και πετυχαίνω στόχους. Ίσως μια σεξουαλική έτσι περισσότερο γνωριμία να πέσει πάνω σας, δεν ξέρω κατά πόσο θα ήταν καλή, βλέπω προβλήματα, αλλά ο χάρτης του καθενός τελικά είναι και αυτός ο οποίος θα δώσει την απάντηση σε τόσο κέρια ζητήματα. Προς το τέλος του μήνα μπορεί να υπάρξει μια αύξηση εξόδων, αλλά γενικά ο μήνας θεωρείται αρκετά δημιουργικός. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου, με πολλές και σημαντικές εξελίξεις σε θέματα που αφορούν το σπίτι σας, εκεί ακριβώς, στα θέματα της οικίας σας, θα νιώσετε ότι υπάρχουν σοβαρότατες έτσι δυνατότητες επιτυχίας και εξέλιξης. Είναι μια περίοδος η οποία σας βοηθά στο να μπορέσετε να πείτε ότι κάνω ίσως μια μετακόμιση ή κάνω μια αγοραπολισία ή τέλος πάντων γλιτώνω από κάτι που μου είχε επιβαρύνει τη ζωή πάρα πολύ, ενώ για θέματα να βάλετε κάποια ιδιαίτερα χαρμόσυνα μηνύματα μετά τις 14 Σεπτέμβρη, κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει να πείτε ότι μπορώ επιτέλους να δράσω στη ζωή μου πολύ πιο ελεύθερα και πολύ πιο δημιουργικά μακριά από τοξικούς ανθρώπους. Και να πάμε στο τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου. Εδώ μιλάμε ξεκάθαρα για μια περίοδο η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για θέματα καριέρας.
Σίγουρα ταλαιπωρείστε σε έναν βαθμό για θέματα καριέρας και θέματα δουλειάς. Από την άλλη όμως υπάρχουν και κάποιες συγκρούσεις με την οικογένεια. Το καλό είναι ότι θα υπάρξουν όμως οικονομικές αναπτύξεις και επιτυχίες από εκεί που δεν το περιμένατε. Άρα θέματα δουλειάς τουλάχιστον παρά την ταλαιπωρία αρχίζουν και βγάζουν χρήματα και θα έχετε κάποια πολύ σημαντικά συμβόλαια ή συμφωνίες ή μικρά ταξιδάκια τα οποία θα οδηγήσουν σε μια σημαντική εξέλιξη. Όμως θέλω να ξεκαθαρίσω ότι και το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου τα πράγματα φαίνεται να είναι λίγο πιο πιεσμένα και κουραστικά. Για το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου υπάρχει κυριολεκτικά μία, θα μπορούσαμε να πούμε, πολύ δύσκολη φάση αυτή για τον τρίτο σας οίκο. Ίσως είναι μία περίοδος η οποία φαίνεται ότι θα σας κουράσει σε ό,τι αφορά την επικοινωνία σας. Εδώ φαίνεται ότι το τέταρτο πενθήμερο μέχρι τις 10 Σεπτέμβρη έχει μονίμως εμπόδια, παρεξηγήσεις, δυσκολίες σε συνεννόηση, απώλειες από χρήματα από άλλα πρόσωπα, προβλήματα με ομάδες. Γενικά θεωρείται ότι το τέταρτο πενθήμερο μέχρι τις 10-13 Σεπτεμβρίου τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα και θα πρέπει να αντιμετωπίσετε πολλά πράγματα μόνοι σας. Ευτυχώς αρχίζει και υπάρχει μια πρώτη ευχάριστη έτσι νότα κοντά στις 22 Σεπτέμβρη με κάποια χρήματα που έχονται στην τσέπη σας και αυτό σας βοηθάει να βγει ο μήνας λίγο καλύτερα και να έχετε λίγο καλύτερη διάθεση. Τέλος, το τρίτο δεκαήμερο, να δούμε τι γίνεται με το πέμπτο πρώτα πενθήμερο του, το πρώτο μισό δηλαδή του δεκαημέρου. Για εσάς ίσως να υπάρχουν κάποια πισόπλατα χτυπήματα σε ό,τι αφορά το σπίτι και τη δουλειά, οπότε κάποιοι άνθρωποι μπορεί να σας δημιουργήσουν κάποια σημαντικά προβλήματα για τα οποία όμως σας βλέπω ότι θα μπορέσετε να προστατευτείτε και θα μπορέσετε να βγείτε νικητές, ενώ κοντά στις 14 Σεπτεμβρίου μια σημαντική συμφωνία για επαγγελματικά ζητήματα θα σας κάνει να χαμογελάσετε με αποτέλεσμα να αντιμετωπίσετε λίγο καλύτερα αυτή την πολύ έντονη κατάσταση και αντιξότητα την οποία αντιμετωπίζετε λόγω των μισών και 1,5 τετραγώνων που κάνει ο Άρης και ο Ερμής με τον ουρανό. Και μετέπειτα έχουμε το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Καρκίνου. Όλα τα έκτα πενθήμερα μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου είναι σε μια κατάσταση σχετικής ηρεμίας. Δεν υπάρχουν πάρα πολλά σημαντικά γεγονότα τα οποία θα σας απασχολήσουν. Το πρόβλημα είναι μετά τις 25 Σεπτέμβρη, όπου θέματα καριέρας και θέματα οικίας ίσως να σας δημιουργήσουν προβλήματα και κάποιους πονοκεφάλους, οπότε εκεί μπορεί να βρεθείτε ίσως σε κάποιες αδιέξοδες καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά θεωρείτε ότι είναι μια περίοδος η οποία σας επιτρέπει στο να δείτε ξεκάθαρα ποια είναι τα πράγματα τα οποία πρέπει επιτέλους να τελειώσουν και με ποιον τρόπο μπορείτε να μπείτε σε μια καινούρια πορεία ζωής. Αγαπημένη μου Πανδώρα, προφανώς αν έχετε μια πολυαστρία, αυτή η πολυαστρία παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο χάρτη σας και πρέπει να τη βλέπετε. Δεν μπορεί να είναι πιο σημαντικό από τον οροσκόπο με την έννοια το ότι ο οροσκόπος καθορίζει τους οίκους σας. Καμία πολυαστρία δεν μπορεί να σας καθορίσει τους οίκους. Η οικοθεσία όμως, το πρώτος μας οίκος, ο δεύτερος μας οίκος, ο τρίτος μας οίκος καθορίζεται άμεσα από τον οροσκόπο μας, οπότε αυτό σημαίνει ότι ο οροσκόπος έχει τη μεγαλύτερη βαρύτητα για την κατανόηση του χάρτη μας. Πριν συνεχίσουμε, μην ξεχνάτε αγαπημένοι μου φίλοι, αυτό που θέλω από εσάς είναι μία εγγραφούλα στο κανάλι μας στο YouTube και βεβαίως όσοι θέλετε και ένα like στο βίντεο ακριβώς δίπλα και μία κοινοποίηση. Μην ξεχνάτε από κάτω τα σχόλιά σας, τι ακριβώς συμβαίνει τον Αύγουστο, τη στιγμή που το βίντεο θα το βλέπετε σε επανάληψη για πρώτη φορά τις ημέρες του Αυγούστου και βέβαια τι σημαίνει και τον Σεπτέμβριο όταν θα έρθει η ώρα αυτή και βεβαίως και στο Facebook όσοι θέλετε κάντε μας ένα follow στη σελίδα μας και βεβαίως μια καρδούλα στο βιντεάκι και μια κοινοποίηση. Πάμε να συνεχίσουμε όμως σιγά σιγά και να δούμε τι γίνεται με το επόμενο ζώδιο. Να ξαναθυμίσουμε ότι οι εγγραφές ξεκινάνε 28 Αυγούστου και καθ' όλη τη διάρκεια του Σεπτέμβρη έχουμε τουλάχιστον 4 νέα υψηλού επίπεδου εκπαιδευτικά προγράμματα στο Ινστιτούτο Αστρολογίας για την αστρολογία και όχι μόνο, θα μάθετε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα αυτό το Σεπτέμβρη, οπότε όσοι ενδιαφέρεστε επικοινωνήστε μαζί μας από 28 Αυγούστου για να μάθετε πάρα πολλά έτσι ενδιαφέροντα πράγματα. Να συνεχίσουμε εμείς και να δούμε τι γίνεται τώρα σιγά σιγά με το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε λοιπόν τους Λέοντες πια του πρώτου πενθημέρου. Εδώ ακριβώς έχουμε τους Λέοντες που του πρώτου πενθημέρου φαίνεται ότι θα πρέπει να παλέψουν λίγο περισσότερο για κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με τη συνεννόηση, ίσως να δυσκολευτείτε λίγο στη συνεννόηση με κάποιους ανθρώπους, ίσως κάποιοι άνθρωποι να μην μπορούν εύκολα να σας καταλάβουν ή να υπάρχουν κάποιες δυσκολίες ή τέλος πάντων να υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία θα πρέπει να μάθετε
να αντιμετωπίζετε με πολύ μεγάλη υπομονή, όμως υπάρχουν σημαντικότατα ταξίδια, νέες συνεργασίες, νέες σχέσεις, επιτυχία σε εξετάσεις, μια πραγματοποίηση ενός πολύ σημαντικού στόχου, δικτύωση, επίτευξη, επιτυχία, δημιουργικότητα, κατανόηση, αποτελεσματικότητα. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα το οποίο πραγματικά σας κινητοποιεί και σας κάνει να νιώθετε πάρα πολύ σίγουροι για τον εαυτό σας. Το μόνο που χρειάζεται από εδώ και πέρα είναι να πάρετε το κουράγιο και να πείτε ότι εγώ τώρα προχωράω στη ζωή μου δυναμικά και προσπαθώ να επιτύχω όλα αυτά τα οποία έχω βάλει μέσα στο μυαλό μου. Θα υπάρξουν καθυστερήσεις, δεν το συζητώ αυτό, αλλά θα υπάρξουν και κάποιες έτσι πολύ ενδιαφέρουσες, θα μπορούσαμε να πούμε, προοπτικές και ευκαιρίες, οι οποίες τελικά θα σας κάνουν να νιώσετε καταπληκτικά και πάρα πολύ όμορφα. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, από τη μία θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια περίοδος που θα κάνετε κάποιες πολύ σημαντικές κοινωνικές επαφές που θα σας βοηθήσουν τελικά στους στόχους σας. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα είναι αυτό το οποίο έχει την αποτελεσματικότητα, τη δύναμη, το κουράγιο και την ευκαιρία για να μπορέσει να κάνει κάτι καινούριο, ιδιαίτερα δημιουργικό. Είναι τώρα η περίοδος της δικής σας σημαντικής επιτυχίας, εξέλιξης, πραγμάτωσης και θεωρώ ότι πραγματικά το δεύτερο πενθήμερο είναι αυτό το οποίο κοινωνικοποιείται, γνωρίζει ανθρώπους, κάνει ταξίδια και μέσα στο μήνα Σεπτέμβριο εκπληρώνει στόχους. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, από τη μία θα έχετε κάποιες σημαντικές καθυστερήσεις σε πραγματοποίηση σκοπών και στόχων, κυρίως σε ό,τι αφορά εξωτερικό ή σπουδές. Από την άλλη όμως, σε θέματα καριέρας, τα πράγματα θα πάνε πάρα πολύ καλά, ενώ οι ίδιοι θα έχετε τελικά και λίγο το κοκαλάκι της νυχτερίδας. Ο Δίας σε τρίγωνο με τον Κρόνο γίνεται εξάλλου στο δικό σας ζώδιο και δικό σας πενθήμερο. Αυτό δηλώνει ότι θα υπάρχει μια σημαντική πραγματοποίηση ενός στόχου και γενικά θα νιώθετε ότι αυτός ο Σεπτέμβριος σας κινητοποιεί για να πάρετε κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις, ότι προχωράτε τελικά περισσότερο σε θέματα δουλειάς και θα έχετε μια πολύ μεγάλη επιτυχία σε θέματα που έχετε βάλει στο μυαλό σας και γενικά υπάρχει αυτό που λέμε μια οργάνωση, μια επιτυχία, μια εξέλιξη την οποία περιμένετε καιρό. Και μετέπειτα έχουμε το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα. Αρκετά προβλήματα θα αντιμετωπίσετε σε θέματα οικονομικά. Υπάρχει μια περίοδος γενικότερης πίεσης, ταλαιπωρίας και δυσκολιών. Φαίνεται ότι και στη δουλειά σας και από συνεργασίες και από τον σύντροφό σας θα υπάρξουν σημαντικές οικονομικές πιέσεις. Τα πράγματα θα φτιάξουν μετά τις 22 Σεπτεμβρίου, όπου εκεί επιτέλους έρχεστε σε κάποιες συμφωνίες για επαγγελματικά ζητήματα και μπορείτε να κάνετε μια καινούργια αρχή. Κατά τα άλλα, θεωρείτε ότι είναι μια περίοδος τώρα που σας δυσκολεύει, μπορώ να σας πω, ειδικά μέχρι τις 11 Σεπτεμβρίου, που μονίμως θα έχετε εμπόδια και δυσκολίες για τα οικονομικά σας. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, αν μη τι άλλο, το επόμενο διάστημα μπορεί να αποκαλύψετε ότι κάποιοι άνθρωποι από τον λεγόμενο φιλικό σας κύκλο να μην είναι και τόσο φίλοι και να πρέπει να τους απομακρύνετε. Είναι όμως μια περίοδος όπου ξαφνικά χρήματα έχονται στην τσέπη σας και σας βοηθάνε στο να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε πολλά προβλήματα επί της καθημερινότητας. Ειδικά κοντά στις 14 Σεπτέμβρη θεωρείτε ότι είναι μια περίοδος η οποία είναι πολύ βοηθητική για θέματα οικονομικά και αυτό σας βοηθάει να πάρετε επιτέλους λίγο τα πάνω σας. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, όπως όλα τα έκτα πενθήμερα και εσείς μέχρι τις 20-25 Σεπτέμβρη δεν έχετε κάποια σημαντικά γεγονότα. Προς το τέλος του μήνα, μετά τις 25 Σεπτέμβρη, τα πράγματα λίγο δυσκολεύουν. Ίσως κάποιοι στόχοι σας εκπαιδευτικοί ή κάποια ταξίδια τα οποία έχετε βάλει στο μυαλό σας να καθυστερήσουν, με αποτέλεσμα να μην μπορείτε να περάσετε πάρα πολύ όμορφα τις τελευταίες 5 μέρες του Σεπτεμβρίου. Κατά τα άλλα, ο μήνας κυλάει σχετικά ήρεμα, ήσυχα, χωρίς σοβαρά προβλήματα και νιώθετε ότι η ζωή σας τουλάχιστον έχει αυτό που λέμε μια σχετική ηρεμία, μια σχετική ησυχία και θα είσαστε καλά. Και να συνεχίσουμε να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο της Παρθένου. Να αλλάξω και τη φάση από κάτω, πάρα πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου, το οποίο σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα βλέπει ότι οικονομικά υπάρχουν μεν κάποιες δυσκολίες, αλλά υπάρχουν και σημαντικές δυνατότητες για να μπορέσετε να πείτε ότι τα πράγματα στη ζωή σας αλλάζουν προς μια καλύτερη προοπτική. Είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, μια περίοδος η οποία βοηθά αρκετούς Παρθένους του πρώτου πενθήμερου να βγάλουν χρήματα μέσα από υψηλές δεξιότητες. Επίσης, ο μήνας αυτός είναι πολύ βοηθητικός για θέματα κληρονομικά. Θα μπορούσατε να κάνετε μια
μια πολύ σημαντική επαφή και να μπορέσετε να λύσετε κάποια δικαστικά θέματα επίσης που σας είχαν ταλαιπωρήσει εδώ και καιρό. Η περίοδος αυτή χαρακτηρίζεται από την ευκολία στην οποία θα έχετε στο να μπορέσετε να λύσετε εργασιακά ζητήματα. Μία ταλαιπωρία, μία κόπωση, μία μόνιμη κίνηση θα υπάρχει το Σεπτέμβριο, αλλά θα σας βγει θεωρώ σε καλό. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου είναι μια περίοδος για εσάς ιδιαίτερα αποκαλυπτική και βοηθητική. Θεωρώ ότι πρώτον βγάζετε χρήματα και ότι η καριέρα σας παίρνει την ανιούσα. Έτσι λοιπόν το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου προχωρά δυναμικά σε μια πολύ σημαντική οικονομική και εργασιακή επιτυχία και γενικότερα ο μήνας Σεπτέμβριο σας βοηθά να πραγματώσετε τους επαγγελματικούς σας στόχους και να μπορέσετε να προχωρήσετε σε πράγματα τα οποία είχατε βάλει στο μυαλό σας εδώ και καιρό. Η τύχη είναι με το μέρος σας και μπορεί ξαφνικές αλλαγές να δράσουν τελικά για να μπορέσετε να επιτύχετε κάτι το οποίο θεωρούσατε ίσως και αδύνατο. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, σε μια φάση όπου πιθανόν κάποια ζητήματα τα οποία σχετίζονται με οικονομικά τρίτον ίσως να ταλαιπωρηθείτε εκεί. Αυτό έχει να κάνει με δάνεια ή πιθανόν να έχετε κάποια λεφτά τα οποία περιμένετε από κάποιο άτομο της οικογένειάς σας ή κάποιο φιλικό σας πρόσωπο. Με κάποιον τρόπο εκεί μπορεί να υπάρχουν κάποια μπλοκαρίσματα. Το θετικό όμως για το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου είναι ότι έχει πια τη δυνατότητα να σπρώξει προς νέες σημαντικές εξελίξεις, επιτυχίες, να μπορέσει να δημιουργήσει καινούργια πράγματα στη ζωή του που τα περίμενε εδώ και καιρό και γενικότερα να μπορέσετε να νιώσετε ότι η ζωή σας αλλάζει προς κάτι καλύτερο, κάτι πολύ πιο δημιουργικό και ίσως και να λύσετε κάποιο πρόβλημα επαγγελματικής φύσεως το οποίο σας είχε ταλανίσει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου δυσκολεύεται πάρα πολύ σε θέματα που έχουν να κάνουν με την προσωπική του αυτοέκφραση. Ζητήματα δυσκολίας με τη δουλειά και ζητήματα δυσκολίας με πραγματοποίηση στόχων και θέματα με το εξωτερικό και ταξίδια. Οπότε μέχρι τις 12-13 Σεπτεμβρίου νιώθετε ιδιαίτερα εγκλωβισμένοι και ταλαιπωρημένοι. Τα πράγματα θα αρχίσουν να αλλάζουν σταδιακά από τις 15-16 Σεπτέμβρη και ειδικά στις 22 Σεπτεμβρίου έρχονται επιτέλους τα χρήματα τα οποία αποθούσατε για να μπορέσετε να κάνετε αυτό το νέο ξεκίνημα. Γενικότερα ο μήνας αυτός έχει τις δυσκολίες του, τις πιέσεις του και τα συνεχή του εμπόδια που όμως στο τέλος τελικά καταφέρετε να κάνετε αυτό το ξεκίνημα το οποίο αναζητούσατε εδώ και καιρό. Και να πάμε στο πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου. Από τη μία ταλαιπωρίες λόγω επαφών με ομάδες και ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τελικά το μυαλό για να σκεφτούν και να κάνουν τις λύσεις τις οποίες χρειάζονται. Αυτό σημαίνει ότι η Παρθένος του πέμπτου πενθημέρου θα πρέπει να πάρει την υπόθεση στα χέρια της, αλλά μην αφήνετε ανθρώπους από ομάδες να χειρίζονται τη δική σας κατάσταση. Κάντε εσείς τώρα την κατάλληλη κίνηση, κάντε τα κατάλληλα βήματα για να μπορέσετε να προχωρήσετε και τελικά να μπορέσετε να γίνετε και νικητές. Η περίοδος αυτή είναι μία περίοδος η οποία τελικά σας δίνει αυτό που λέμε την ευκαιρία για να κάνετε αυτό που λέμε την επιτυχία πραγματικότητα μέσα όμως από τις δικές σας αποφάσεις. Οι αποφάσεις αλλάζουν ζωές, αυτός είναι ο τίτλος της εκπομπής. Οπότε πρέπει να πάρετε εσείς τις αποφάσεις και να μην αφήσετε άλλους από ομάδες να σας κυλήσουν σε αδιέξοδες καταστάσεις. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου σχετικά δεν έχετε τίποτα το ιδιαίτερα συγκλονιστικό. Κάποιες νοημίες, κάποιες επαφές, κάποια ευχάριστα βήματα, κάποιες ωραίες συναντήσεις. Τα πράγματα λίγο δυσκολεύουν μετά τις 25 Σεπτεμβρίου. Εκεί μπορεί να έχετε κάποιες απώλειες από θέματα κληρονομικά ή από χρήματα από τρίτους. Ενώ γενικότερα θέλει προσοχή το τελευταίο πενθήμερο του μήνα για κάποιες λανθασμένες εκτιμήσεις επί των οικονομικών. Κατά τα άλλα, ο μήνας θεωρείται ασφαλής, σίγουρος και ήρεμος. Και να προχωρήσουμε με τα επόμενα 6 ζώδια και όπως πάντα έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Και να δούμε εδώ πέρα λοιπόν τι περιμένει. Ο Ζυγός του πρώτου πενθημέρου, αν μη τι άλλο, έχει μια υψηλή ευθύνη το επόμενο χρονικό διάστημα. Θεωρείται ότι είναι μια περίοδος υψηλής έντασης, γιατί ακριβώς έχετε στα χέρια σας πολλά πράγματα να κάνετε. Είναι όμως μια φάση πολύ δημιουργική για να κάνετε μια καινούργια σχέση, να προχωρήσετε σε συνεργασίες, να κάνετε κάποιες καινούργιες επαγγελματικές επαφές, να βγάλετε χρήματα. Προφανώς όλο αυτό θα γίνει με πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία, ενώ στις 26 Σεπτεμβρίου, προσοχή πάρα πολύ, σε ανθρώπους που θα θελήσουν να σας εκμεταλλευτούν ή τέλος πάντων να θελήσουν να έχουν τον έλεγχο της ζωής σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βάλετε
ίσως κάποια πράγματα έτσι σε μία σειρά, να μην ταλαιπωρηθείτε ιδιαίτερα και λίγο να οργανώσετε καλύτερα τη ζωή σας. Παρ' όλα αυτά, οι επιτυχίες, όπως είπαμε, έρχονται. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, με πολύ ωραία πράγματα έρχεται η ζωή σας και ολοκληρώνεται, κάποιο σημαντικό ταξίδι, ή μία εκπλήρωση εκπαιδευτική ή μία πραγμάτωση σε ένα στόχο. Γενικότερα, το δεύτερο δεκαπενθήμερο του μήνα του Σεπτέμβρη φαίνεται να είναι τρομερά αποδοτικό για εσάς, με πάρα πολλές δυνατότητες για να μπορέσετε να κάνετε ενδιαφέροντα πράγματα και σαν να φεύγει επιτέλους από πάνω σας κάτι πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ προβληματικό, κάτι το οποίο σας είχε κουράσει και σας είχε οδηγήσει σε αδιέξοδα. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, από τη μία βιώνει κάποιες κρίσεις σε ό,τι έχει να κάνει με τις διαπροσωπικές του σχέσεις και εδώ φαίνεται ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα με το γάμο σας ή με κάποιον συνεργάτη σας. Από την άλλη όμως, ομάδες και άνθρωποι φίλοι για εσάς θα σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε να προχωρήσετε στα επαγγελματικά σας σχέδια και να καταφέρετε να κάνετε πάρα πολλά και σημαντικά πράγματα τα οποία θέλετε εδώ και καιρό. Είναι λοιπόν η στιγμή της δικής σας επιτυχίας, είναι η στιγμή της δικής σας δικαίωσης και τελικά θα μπορέσετε να νιώσετε πολύ πιο άνετα, πολύ πιο όμορφα, πολύ πιο δημιουργικά και τελικά πολύ πιο επιτυχημένα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, όπως όλα τα τέταρτα πενθήμερα, μέχρι τις 11-12 του μήνα θα αντιμετωπίσετε αρκετές δυσκολίες, κυρίως πισόπλατα χτυπήματα, κρυφοί εχθροί ή καταστάσεις πολύ μπερδεμένες, όπως επίσης και προβλήματα με χρήματα. Αυτό οδηγεί σε κάποια διέξοδα μέχρι τις 12-13 Σεπτεμβρίου. Τα πράγματα φτιάχνουν σε συνέχεια, οπότε η επαγγελματική σας πορεία από τις 14-15 Σεπτέμβρη και μετά αρχίζει να είναι περισσότερο ανωδική, οπότε και εκεί νιώθετε ότι κάποια πράγματα λειτουργούν καλύτερα, ενώ φαίνεται ότι είναι επιτέλους η περίοδος αυτή πάρα πολύ δημιουργική για να μπορέσετε να χτίσετε τελικά κάποια καινούργια συνεργασία, ειδικά από τις 22 Σεπτεμβρίου και μετά. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, από τη μία υπάρχουν κάποιες, θα μπορούσαμε να πούμε, δυσκολίες στο να πραγματώσετε κάποια πράγματα που θέλατε εδώ και καιρό, ίσως κάποια θέματα σπουδών ή κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με δουλειά που είχατε καιρό στο μυαλό σας να μην μπορούν να βγούνε, όμως τα πράγματα φαίνεται ότι από τις 14 Σεπτεμβρίου και μετά θα έχουν μια πολύ σημαντική πορεία και εκεί φαίνεται να υπάρχει μια καινούργια επαγγελματική αναγνώριση, πραγματοποίηση στόχων και οργανωτικότητα, επιτυχία, ελευθερία, οργάνωση, επίτευξη. Άρα μέσα από τις αντικσότητες τελικά μπορείτε να περιμένετε κάτι καινούργιο και κάτι πολύ δημιουργικό παρά την όποια παραφιλολογία μπορεί να βιώσετε κατά τη διάρκεια του Σεπτέμβρη. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, όλοι του έκτου πενθημέρου, οποιοδήποτε ζώδιο μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου δεν έχετε καμία ιδιαίτερη εξέλιξη. Θα περάσετε καλά όμως με παρέες, φιλίες, γνωριμίες, μικρά ταξιδάκια. Τα πράγματα όμως δυσκολεύουν κατά τη διάρκεια των τελευταίων 5 ημερών του Σεπτέμβρη. Εκεί μπορεί να βιώσετε κάποιες σημαντικές κρίσεις σε ό,τι αφορά τις διαπροσωπικές σας επαφές. Εκεί μπορεί να βιώσετε και κάποια αποξένωση με τον σύντροφό σας. Ενώ και σε θέματα επαγγελματικής εικόνας, ίσως να πρέπει να κάνετε κάποιες σημαντικές αλλαγές, γιατί μπορεί να δεχτείτε κάποιες επιθέσεις από κάποιους ανθρώπους που θα είναι λίγο πισόπλατες. Αυτά και για το ζώδιο του Ζυγού. Πάμε να δούμε το ζώδιο του Σκορπιού, πώς θα κινητοποιηθεί κατά τη διάρκεια του μήνα Σεπτέμβρη. Και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά και να δούμε τι γίνεται. Το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, αν μη τι άλλο, θα έχετε πάρα πολύ παρασκήνιο. Είναι μια περίοδος, ο Σεπτέμβριος, που θα έχετε αρκετοί Σκορπιοί του πρώτου πενθημέρου, πάρα πολύ μεγάλο παρασκήνιο. Είναι μια περίοδος λίγο πιεστική, λίγο αγχωτική, λίγο δύσκολη. Δεν σας επιτρέπει και πάρα πολύ το χρόνο που θα θέλετε για να μπορέσετε να κάνετε κάποια πράγματα έτσι όπως τέλος πάντων ζητούσατε. Αυτό θεωρείται ότι είναι μια περίοδος για εσάς που θα πρέπει να αντιμετωπίσετε πολλούς κρυφούς εχθρούς και κάποιες ταλαιπωρίες σε θέματα εργασιακών. Από την άλλη, έχετε μια τρομερή δημιουργικότητα και καλλιτεχνικότητα, η οποία θα εκφραστεί με πάρα πολύ ενδιαφέροντες τρόπους. Αυτό οδηγεί σε μια πολύ σημαντική αυτοπραγμάτωση, επιτυχία, οργάνωση και ίσως σε ένα μεγάλο βαθμό να νιώσετε επιτέλους ότι η ζωή σας γίνεται επιτέλους πολύ καλύτερη. Θεωρώ ότι μέσα στο επόμενο διάστημα και θα σας βοηθήσει αυτή η περίοδος τελικά να βγείτε νικητές μέσα από το ξεκαθάρισμα το ποιος πραγματικά είναι ο δικός σας άνθρωπος και ποιος όχι. Στο τέλος, εργασιακά τα πράγματα θα πάνε καλά.
Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού είναι μια φανταστική στιγμή για χρήματα τα οποία τελικά μπορούν να προχωρήσουν μέσα από επενδύσεις, από τράπεζες, από χρήματα από τρίτους. Ίσως είναι μια περίοδος όπου νιώθετε ότι μπορείτε να καλμάρετε, να χαλαρώσετε και να είσαστε και λίγο πιο εσωστρεφείς και αυτό να σας κάνει να νιώθετε πάρα πολύ ασφαλείς. Θεωρώ ότι είναι περισσότερο μια περίοδος εσωστρέφειας αλλά και οικονομικής επιτυχίας, η οποία θα σας κάνει να νιώσετε πάρα πολύ όμορφα και γενικότερα το δεύτερο πενθήμερο κινείται προς αυτούς τους ρυθμούς. Το τρίτο πενθήμερο τώρα του ζωδίου του Σκορπιού, για εσάς είναι σίγουρα τώρα μία περίοδος όπου εργασιακά θα ταλαιπωρηθείτε και θα βρεθείτε κοντά σε πολύ πιεστικές συνθήκες, φρελτάροντας με υπερκόπωση και θέματα ευεξίας. Από την άλλη, η περίοδος αυτή βοηθά για να κανονίσετε είτε καινούργια ταξίδια, είτε να μπορέσετε με κάποιους ανθρώπους να κλείσετε κάποιες σημαντικές συμφωνίες, σαν μια ομάδα, μια συνεργασία, ένας σύλλογος, ο οποίος θα σας κάνει να χαρείτε πάρα πολύ, γιατί θα έχετε μια πολύ έντονη αποτελεσματικότητα, η οποία τελικά θα σας ευνοήσει στο να μπορέσετε να κινητοποιηθείτε και να εξελιχθείτε με πολύ ενδιαφέροντες τρόπους. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού μέχρι τις 12-13 Σεπτεμβρίου θα έχετε σοβαρά προβλήματα με αυτό που βοηθούσε το προηγούμενο πενθήμερο, ίσως δεν το έχετε δυστυχώς αυτό, πολλά προβλήματα με ομάδες ανθρώπων, πολλά προβλήματα με συλλόγους και γενικότερα παρεξηγήσεις. Ενώ την ίδια στιγμή αυτοί οι φίλοι ή τα πρόσωπα μπορεί να εισβάλλουν στη σχέση σας ή στο σπίτι σας και να δημιουργήσουν περισσότερες εντάσεις. Τα πράγματα φτιάχνουν σταδιακά από τις 15 Σεπτεμβρίου και έπειτα. Εκεί επιτέλους η δουλειά σας αρχίζει και έχει πολύ σημαντικότερες προοπτικές και επιτυχίες και γενικότερα θεωρείται ένα διάστημα το οποίο σας επιτρέπει να πείτε ότι εγώ από εδώ και πέρα κάνω ένα πλάνο επαγγελματικό και έχω τελικά την οργάνωση και την επιτυχία την οποία αναζητούσα για να μπορέσω τελικά να εξελιχθώ και να προχωρήσω περαιτέρω στη ζωή μου. Το πέμπτο πενθήμερο τώρα του ζωδίου του Σκορπιού, από τη μία ίσως να έχετε πολλά έξοδα ή ξαφνικές οικονομικές υποχρεώσεις που θα σας βγάλουν εκτός προγράμματος, από την άλλη όμως καινούργια σχέδια θα σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε να βρείτε τη θετική πλευρά της ζωής, θα είσαστε περισσότερο επικοινωνιακοί και ίσως να φλερτάρετε με κάποιο πρόσωπο από το φιλικό σας περιβάλλον, το οποίο θα μπορούσε τελικά να σας οδηγήσει σε μια πολύ πιο ενδιαφέρουσα σχέση και επαφή που δεν το περιμένατε κιόλας. Ενώ το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, όπως όλα, όπως είπαμε, τα έκτα πενθήμερα, έτσι και εσείς μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου δεν τρέχει κάστανο, δεν συμβαίνει τίποτα το συγκλονιστικό. Τα πράγματα κυλάνε όμορφα, καθημερινά, γλυκά, με πρόγραμμα. Οι τελευταίες όμως 5 μέρες είναι δύσκολες και θα σας ταλαιπωρήσουν κυρίως σε θέματα εργασιακά. Εκεί πιθανόν προσέξτε μην κολλήσετε καμία ίωση, μήπως είστε λίγο κουρασμένοι παραπάνω, ενώ υπάρχει γενικότερα μια έλλειψη διάθεσης την οποία πρέπει να αντιμετωπίσετε για να μην σας χαλάσει περαιτέρω την καθημερινότητά σας. Αυτά και για το ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε λοιπόν μόνο 4 ζώδια. Αγαπημένοι μου φίλοι, μην ξεχνάτε, πατάμε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και βεβαίως δίπλα το κουδουνάκι για να λαμβάνετε όλες τις ενημερώσεις, ενώ την ίδια στιγμή όσοι θέλετε βεβαίως κάντε μας και μια κοινοποίηση, γράψτε μας όμως στα σχόλια από κάτω, όποτε και να δείτε το βιντεάκι, πώς είσαστε αυτή την περίοδο. Το ίδιο και στο Facebook, όσοι ενδιαφέρεστε πατήστε like στη σελίδα μας και καρδούλα στο βιντεάκι με μια κοινοποίηση για να μπορέσω και εγώ να νιώσω ότι κάνω σωστά τη δουλειά και να πάρω δύναμη για να μπορώ να συνεχίσω και βέβαια γράψτε μας και στο Facebook από κάτω τι ακριβώς σας απασχολεί και τι τρέχει αυτή την περίοδο. Όσοι ενδιαφέρεστε για θέματα σπουδών, 28 Αυγούστου ξεκινούν οι εγγραφές, οι οποίες έχουν να κάνουν με 4 καινούργια προγράμματα αστρολογίας, ένα πρόγραμμα για αυτούς που δεν έχουν κάνει τίποτα αστρολογικό και θέλουν να πάρουν το δίπλωμα και 3 καινούργια προγράμματα με πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες για αστρολόγους ή για μαθητές που έχουν κάνει χρόνια αστρολογία και θέλουν να επεκτείνουν τους οριζοντές τους. Θα σας τα πω αυτά με το που γυρίσω. Τα πολλά λόγια όμως είναι φτώχεια και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Τοξότη. Οι τοξότες γενικότερα του πρώτου πενθημέρου μπορούμε να πούμε ότι το επόμενο διάστημα θα έχουν μια πολύ έντονη κοινωνικοποίηση, πάρα πολλές νέες παρέες, νέες φιλίες, οργάνωση, επίτευξη, κοινωνικοποίηση. Γενικά θεωρείται ένα διάστημα το οποίο πραγματικά θα σας κάνει να μπορέσετε να πετύχετε ίσως πράγματα που ήταν ανομολόγητα. Μια φανταστική περίοδος, τρομερά δημιουργική, με φοβερά ταλέντα να έρχονται τελικά στη ζωή σας ή εσείς ήδη να βγάζετε το ταλέντο σας. Είναι μια περίοδος όπου ο έρωτας σας χτυπάει την πόρτα, φλερτάρετε, ταξιδεύετε, γνωρίζετε νέους ανθρώπους και κυρίως δημιουργείτε. Οι δυνατότητες για δημιουργία είναι άπειρες και θεωρώ ότι ιδιαίτερα οι καλλιτέχνες του πρώτου πενθημέρου τοξότες θα έχουν μια φανταστική προοπτική το επόμενο διάστημα και πρέπει να την εκμεταλλευτείτε.
ταξίδια επίσης πολύ σημαντικά και γενικότερα έχετε έναν αέρα και μία αίσθηση εκπλήρωσης και επιτυχίας. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, αν μη τι άλλο, το επόμενο χρονικό διάστημα νιώθει ότι οι σχέσεις του αποκτούν πολύ ενδιαφέρον. Μια πολύ ωραία και συναρπαστική στιγμή στις διαπροσωπικές σας επαφές, ενώ κοινωνικοποιείστε πάρα πολύ έντονα και νιώθετε ότι η ζωή σας αλλάζει. Επίσης, είναι μια περίοδος η οποία τελικά σας οδηγεί ίσως σε ένα συνεργάτη από το παρελθόν, ο οποίος θα σας βοηθήσει ξανά στο να μπορέσετε να επιτύχετε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, θεωρώ ότι ερωτεύεται και καταφέρει να κάνει και κάποιες καινούργιες σχέσεις. Όμως κάποιες από τις σχέσεις σας αυτές για το τρίτο πενθήμερο του τοξότη μπορεί να είναι και λίγο προβληματικές. Οπότε εκεί θα πρέπει λίγο να κοιτάξετε λίγο καλύτερα το πώς κινείστε, πώς αντιδράτε, ποια πράγματα λειτουργούν, ποια πράγματα δεν λειτουργούν, γιατί πραγματικά φαίνεται ότι το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη κάνει κάποιες νέες γνωριμίες, αλλά κάποιες από αυτές μπορεί να είναι αρκετά προβληματικές ή δύσκολες. Και εκεί λοιπόν θέλω από εσάς έτσι λίγο περισσότερο να μου βάλετε κάποια πράγματα σε μία σειρά και να παλέψετε, να μου διαλέξετε το σωστό σύντροφο και όχι τον προβληματικό. Λεφτά θα πάρετε επίσης από κάπου που περιμένατε καιρό. Κινητοποιηθείτε. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, με κάποια επαγγελματικά εμπόδια και δυσκολίες, γενικότερα μέχρι τις 12 με 15 Σεπτεμβρίου νιώθετε ότι η επαγγελματική σας πορεία εμποδίζεται αρκετά, δεν υπάρχουν κινήσεις ή υπάρχουν εμπόδια ή υπάρχουν προβλήματα στη συνεννόηση. Δεν είναι δηλαδή ένα διάστημα ιδιαίτερα βοηθητικό. Περισσότερο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια περίοδος που δεν σας επιτρέπει στο να χαλαρώσετε. Τα πράγματα από τις 15 Σεπτεμβρίου κινούνται, κυρίως όμως ό,τι αφορά υπογραφές, σπουδές, ταξίδια ή ομάδες ανθρώπων για τη δουλειά σας. Τα πράγματα θα πάνε καλά με το που γυρίσει ο Οκτώβριος. Μέχρι τότε καλό θα ήταν ο Σεπτέμβριος να αποφύγετε να κάνετε κάποια ιδιαίτερη σημαντική επαγγελματική πορεία, ενώ εσείς οι ίδιοι φαίνεται ότι κάνετε κάποιες λανθασμένες κινήσεις, γι' αυτό και αποφύγετε καθ' όλη τη διάρκεια του πρώτου 15μέρου του Σεπτέμβρη να κάνετε οποιαδήποτε σημαντική κίνηση. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, ίσως να αντιμετωπίσει κάποιες σημαντικές κρίσεις με κάποιο σύντροφο, ενώ την ίδια στιγμή φαίνεται ότι αποστασιοποιείστε από κάποια φιλικά σας πρόσωπα. Τα πράγματα όμως είναι πάρα πολύ βοηθητικά για θέματα καριέρας και θα λάβετε χρήματα τα οποία θα σας βοηθήσουν στο να μπορέσετε να εκπληρώσετε ένα πολύ σημαντικό επαγγελματικό σας στόχο και να βγάλετε λεφτά από εκεί που δεν τα περιμένατε. Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη, σε μια σχετική ηρεμία μέχρι τις 25 Σεπτέμβρη, τα πράγματα κυλούν ήρεμα, με ένα περιβάλλον φιλικό, με οικογένεια. Γενικότερα θα έχετε μια καλή διάθεση, αλλά από την άλλη, στις τελευταίες μέρες του μήνα, από τις 25 Σεπτέμβρη και μετά, θα έχετε κάποιες ίσως ξαφνικές ερωτικές νοημίες, οι οποίες όμως μπορεί να πονέσουν. Έτσι λοιπόν θέλω να μου δουλέψετε λίγο με τον εαυτό σας, για να μην βρεθείτε μπροστά σε μια επαφή, μια σχέση που τελικά θα σας απογοητεύσει. Σίγουρα όμως προς το τελευταίο πενθήμερο του μήνα ευνοείστε πάρα πολύ για να κάνετε μια πολύ σημαντική νέα γνωριμία. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του εγώκερο. Οι εγώκεροι σίγουρα του πρώτου πενθημέρου νιώθετε ότι τα επαγγελματικά σας είναι αυτά τα οποία κινητοποιούνται μέσα στο μήνα Σεπτέμβρη. Είναι τώρα η στιγμή για να μπορέσετε να διεκδικήσετε κάτι καινούριο, για να μπορέσετε να επιτύχετε κάτι καινούριο, για να μπορέσετε να κάνετε κάτι πολύ δημιουργικό. Θεωρώ ότι αρκετοί εγώκεροι του πρώτου πενθημέρου όχι μόνο θα έχετε φανταστικές νέες επαγγελματικές προοπτικές, αλλά και θα μπορέσετε να έχετε πολύ σημαντικές ευκαιρίες όπως μια αγοραπολισία ή τέλος πάντων μια μετακίνηση. Ναι, θα παλέψετε πάρα πολύ, θα σκελαγωγηθείτε, θα αγχωθείτε, θα περάσετε λίγο δύσκολα. Δεν είναι ένα εύκολο χρονικό διάστημα αυτό. Περιέχει μια πολύ μεγάλη ένταση στη ζωή σας. Μέσα όμως από αυτές τις εντάσεις, τα προβλήματα, τις δυσκολίες, τελικά θα καταφέρετε να κάνετε τελικά τα πράγματα τα οποία αναζητούσατε. Άρα, ναι, μεν υπάρχουν επιτυχίες, σίγουρα όμως υπάρχουν και δυσκολίες, τις οποίες θα πρέπει να μάθετε να τις αντιμετωπίζετε με ψυχραιμία, γιατί υπάρχουν και εντάσεις. Παρ' όλα αυτά, οικονομική άνοδος, επαγγελματική άνοδος, εργασία, χρήματα, καριέρα, όλα τα καλά του Θεού έχει το πρώτο πενθήμερο, εκμεταλλευτείτε το. Ακόμη ξεκάθαρο το μήνυμα είναι για το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερο, το οποίο θα έχει μια φανταστική προοπτική για θέματα δουλειάς. Το επόμενο διάστημα πραγματικά
σας κάνει να νιώθετε τρομερά καλά, όμορφα και ίσως να είναι και η περίοδος της δικής σας τελικά επαγγελματικής επιτυχίας. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, εργασία, καριέρα, φήμη, χρήματα, επίτευξη στόχων. Είναι ένα εκπληκτικό διάστημα, ένα δημιουργικό διάστημα, ένα διάστημα το οποίο θα σας κάνει να νιώσετε ότι πολλά πράγματα στη ζωή σας αρχίζουν να αλλάζουν και ότι έχετε τελικά την αυτοπεποίθηση για να διεκδικήσετε αυτά τα οποία θέλετε στη ζωή σας. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερο, σίγουρα μέσα στο σπίτι θα υπάρχει μια γενικότερη ταλαιπωρία, βλάβες ή κάποιες παρεξηγήσεις, αλλά από την άλλη δεν πρέπει να παραβλέψουμε ότι τώρα έρχονται κάποια χρήματα από εκεί που δεν τα περιμένατε, ενώ ένας σημαντικός επαγγελματικός σας στόχος είναι πραγματικότητα. Οπότε από τη μία η δουλειά και τα χρήματα πηγαίνουν καλά, μέσα στο σπίτι όμως κάποια πράγματα μπορεί να μην λειτουργήσουν και τόσο και μπορεί να σας πληγώσουν κάποιοι άνθρωποι με τη συμπεριφορά τους. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερου θα αντιμετωπίσει σημαντικότερες καθυστερήσεις σε ό,τι αφορά σχέδια και κυρίως οτιδήποτε αφορά πλάνα ή ταξίδια. Ιδιαίτερα αρκετά ταξίδια σας στο πρώτο 15ήμερο του μήνα Σεπτέμβρη μπορεί να ακυρωθούν ή τέλος πάντων τελευταία στιγμή να έχετε κάποιες δυσκολίες. Ένα άλλο σημαντικό πράγμα το οποίο θα ήθελα να κοιτάξετε το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερο είναι ότι μπορεί να υπάρχουν κάποια προβλήματα με θέματα σπουδών, οπότε αν έχετε κάτι να δώσετε αρχές Σεπτέμβρη να είστε πολύ προσεκτικοί, κυρίως όταν ανεβάζετε το αρχείο ή οτιδήποτε, γιατί μπορεί να υπάρξουν προβλήματα. Μια σημαντική όμως επαγγελματική επιτυχία και αναγνώριση σας περιμένει στο τρίτο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη, το οποίο θα είναι ιδιαίτερα λυτρωτικό για να μπορέσετε επιτέλους να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώκερο, αν μη τι άλλο, το επόμενο χρονικό διάστημα νιώθει ότι μέσα στη δουλειά του κάποια πράγματα δεν γίνονται και τόσο καλά, η καθημερινότητά σας είναι ιδιαίτερα κουραστική και θέλω να μου προσέξετε λίγο την ευεξία σας, το να νιώσετε εσείς καλά. Από την άλλη, δεν πάβει να είναι μια καταπληκτική στιγμή αυτή για να μπορέσετε να προχωρήσετε σε νέες συνεργασίες με ανθρώπους που πραγματικά θα σας κάνουν να νιώσετε υπέροχα, ενώ την ίδια στιγμή μια πραγμάτωση ενός στόχου, η οποία θα βγάλει και χρήματα, θα σας κάνει τελικά να προχωρήσετε μπροστά στη ζωή σας παρά τις όποιες δεξιότητες επί της καθημερινότητάς σας κατά τη διάρκεια του Σεπτεμβρίου του 2026. Τέλος, τα έκτα πενθήμερα, κανένα δεν έχει κάποιο σημαντικό γεγονός. Έτσι και εσείς μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου περνάτε απλά καλά με δικούς σας ανθρώπους. Υπάρχουν μικρά ταξιδάκια, ωραίες εμπειρίες. Στο τέλος όμως του μήνα τα πράγματα δυσκολεύουν από τις 25 Σεπτεμβρίου και τις τελευταίες 5 μέρες του μήνα αυτού. Προσοχή πάρα πολύ σε σημαντικές παρεξηγήσεις μέσα στον χώρο της οικίας σας ή για σημαντικές βλάβες που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε οικονομικές απώλειες. Οπότε, είτε προσοχή με την οικογένεια, είτε προσοχή με το σπίτι, γιατί εκεί μπορεί να είναι ένας τομέας ο οποίος μπορεί να σας ταλαιπωρήσει και να σας οδηγήσει έτσι σε κάποια δύσκολα κομμάτια. Να προχωρήσουμε να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του υδροχόου προφανώς για το μήνα Σεπτέμβριο. Ο Σεπτέμβριος για το πρώτο πενθήμερο είναι σημαδιακός, είναι ένας μήνας απίστευτης επιτυχίας και δυνατότητας εξέλιξης. Σίγουρα είναι μια περίοδος όπου πάρα πολλά πράγματα γίνονται επιτέλους πραγματικότητα, ταξίδια, σπουδές, δημιουργία, συνεργασίες, σπουδές, έντονες εξελίξεις σε θέματα που έχουν να κάνουν και με τον έρωτα και φλερτ και δημιουργικότητα και πάθη. Θεωρώ ότι είναι ένα καταπληκτικό διάστημα αυτό, το οποίο πραγματικά σας κάνει να νιώθετε ότι έχετε τη δύναμη για να μπορέσετε να αλλάξετε τη ζωή σας. Η περίοδος αυτή όμως ταυτόχρονα είναι πάρα πολύ κουραστική για το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου. Υπάρχει μια μόνιμη πίεση, ταλαιπωρία, καζούρα, κούραση, εντάσεις που δεν σας επιτρέπουν στο να μπορείτε να χαλαρώσετε και τόσο όσο θα θέλατε. Και γενικότερα θεωρείτε ότι είναι τώρα η περίοδος αυτή την οποία θα πρέπει όσο το δυνατόν, θα μπορούσαμε να πούμε, να μάθετε να τη χειρίζεστε πιο επικοδομητικά, γιατί φαίνεται ότι ναι μεν έχονται καλά γεγονότα, αλλά μονίμως κάποιος σας εκνευρίζει, κάποιος σας ταλαιπωρεί, κάποιος σας χαλάει τη διάθεση και αυτό θέλει μια καλύτερη διαχείριση. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, μπροστά σε μια πολύ σημαντική νέα γνωριμία ή μια νέα σχέση ή τεκνοποίηση για όσους ενδιαφέρεστε, ενώ και η υπάρχουσα γνωριμία σας φαίνεται να πηγαίνει πάρα πολύ καλά και να νιώθετε τρομερά ανανεωμένοι. Ωραία ταξιδάκια, πραγματοποίηση στόχων και σκοπών. Το δεύτερο πενθήμερο έχει μια ευλογία το επόμενο διάστημα για να μπορέσει να επιτύχει και να κάνει πολλά από την ιερά του πραγματικότητα. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, από τη μία σίγουρα το επόμενο διάστημα μπορεί με αδέλφια να έχετε κάποια σύγκρουση ή πιθανόν κάποιες μικρές μετακινήσεις που έχετε να υπάρχουν κάποιες ζημιές, παράδειγμα το αυτοκίνητο να βγάλει κάποια ζημιά και να πρέπει να πληρώσετε. Από την άλλη όμως είναι ένα πολύ καλό διάστημα αυτό, γιατί
σας επιτρέπει να κάνετε και μια καινούργια σχέση, η οποία θα μπορούσε να είναι πολύ σημαντική και ερωτική, αλλά και να βγάλετε χρήματα. Ιδιαίτερα χρήματα που περιμένετε καιρό, είτε από μια δικαστική απόφαση, είτε από τρίτα πρόσωπα που θα σας τα καθυστερούσαν με κάποιο λόγο και επιτέλους μπορείτε να τα πάρετε στα χέρια σας. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, το επόμενο χρονικό διάστημα ξέρει ότι θα αντιμετωπίσει κάποια ζητήματα ακριβώς κληρονομικά. Ίσως μια δικαστική απόφαση να μην πρέπει να την πάρετε ή τέλος πάντων να καθυστερήσετε μια δίκη, γιατί ο Σεπτέμβριος είναι πάρα πολύ προβληματικός και δύσκολος για εσάς, ενώ θα υπάρξουν σημαντικότατα προβλήματα σε δικές σας επιλογές αλλά και μέσα στο σπίτι. Τα πράγματα θα φτιάξουν μετά τις 20 Σεπτεμβρίου, όπου εκεί υπάρχει μια νέα συνεργασία, όπως επίσης και μια σχέση υπάρχουσα, ερωτική, να βελτιωθεί ή να κάνετε μια νέα γνωριμία, στην οποία θα περάσετε καταπληκτικά. Η περίοδος αυτή κινητοποιεί πάρα πολύ τη διάθεσή σας και σας κάνει να νιώθετε πάρα πολύ όμορφα, ενώ γενικότερα το τελευταίο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη σας κάνει να νιώθετε πολύ πιο ασφαλείς για τα πράγματα τα οποία έχετε βάλει στο μυαλό σας. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, ίσως να έχετε κάποιες απογοητεύσεις από κάποιες ερωτικές σας σχέσεις ή να γνωρίσετε κάποιον πολύ περίεργο τύπο στην αισθηματική σας ζωή, ο οποίος να μην είναι και καλύτερη επιλογή. Παρ' όλα αυτά, εργασιακά σας περιμένουν πολύ ευχάριστα γεγονότα και θα λάβετε σημαντικό ποσό ή χρήματα που περιμένετε καιρό, με αποτέλεσμα να μπορείτε να ανανεωθείτε και το πέμπτο πενθήμερο να νιώσει επιτέλους ότι η ζωή του στα εργασιακά και στα οικονομικά αρχίζει και βελτιώνεται. Στα προσωπικά θέλει μια προσοχή. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, όπως και όλα τα έκτα πενθήμερα, δεν έχετε καμία συγκλονιστική εξέλιξη μέχρι και τις 25 του μήνα. Αυτό σημαίνει ότι είναι μια περίοδος χαλάρωσης, ηρεμίας, τακτοποίησης κάποιων υποχρεώσεων, σχεδιασμού. Οι τελευταίες 5 μέρες όμως του μήνα είναι πάρα πολύ δύσκολες με θέματα με αδέλφια. Ίσως παρεξηγηθείτε με κάποια φιλικά σας πρόσωπα ή με κάποιο αδερφό σας αδελφή, ενώ την ίδια στιγμή υπάρχουν σοβαρές καθυστερήσεις στις μετακινήσεις σας, οπότε εκεί μπορεί να υπάρξει ένας εκνευρισμός από τις 25 μέχρι και τις 30 Σεπτέμβρη για το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου. Και να πάμε να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του Ιχθύ. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν να δούμε τα ψαράκια. Οι Ιχθύες του πρώτου πενθήμερου, σίγουρα το επόμενο διάστημα καταλαβαίνουν ότι ίσως θα μπορούσαμε να πούμε ξύλο θα φάω, τρώει μύτη μου. Λοιπόν, επανήλθα. Έχουμε λοιπόν το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, το οποίο φαίνεται ότι έχει πολλά θέματα με οικονομικά και με οικονομικά με τρίτους. Επιτέλους έχονται λεφτά στην τσέπη σας για το πρώτο πενθήμερο του Ιχθύ. Το περιμένατε καιρό. Ήταν κάτι το οποίο αναζητούσατε, ήταν κάτι το οποίο θέλατε. Και πραγματικά το επόμενο χρονικό διάστημα είναι ένα διάστημα το οποίο σας βοηθά να μπορείτε να χτίσετε επιτέλους κάποια πράγματα τα οποία θέλατε καιρό και να βγάλετε λεφτά. Βγάζετε λεφτά το πρώτο πενθήμερο του Ιχθύ. Τα βγάζετε όμως και σας ζηλεύουν άλλοι, σας κάνουν πόλεμο και υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Αλλά δεν θεωρείτε και φυσιολογικό αυτό, γιατί προφανώς αν βγάζετε χρήματα, κάποιοι άλλοι δεν βγάζουν, άρα σας κάνουν πόλεμο. Εγώ πάντως είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ βγάζει αρκετά χρήματα και νιώθει επαγγελματικά ότι μπορεί να κάνει κάποια καινούργια βήματα στη ζωή του. Πολύ σκληρός ο ανταγωνισμός για το πρώτο πενθήμερο, θα σας κάνουν πάρα πολύ πόλεμο και θα είναι και λίγο γρουσούζιδες και όλο αυτό το περίεργο. Παρ' όλα αυτά όμως νιώθετε επιτέλους ότι η ζωή σας αρχίζει και αλλάζει προς κάτι καλύτερο και ότι έχετε αυτό που λέμε την δυνατότητα να μπορέσετε να αδράξετε τις ευκαιρίες και να λύσετε κάποια πολύ σημαντικά θέματα τα οποία σας είχαν απασχολήσει εδώ και καιρό. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, κάτι κληρονομικό το οποίο περιμένετε επιτέλους έχετε στα χέρια σας. Την ίδια στιγμή βελτιώνετε κατά πολύ τη σχέση σας με την οικογένειά σας. Καταφέρνετε να πετύχετε πράγματα τα οποία θέλατε και είσαστε τρομερά αποτελεσματικοί σε ό,τι αφορά την παραγωγή χρημάτων. Οπότε και για εσάς του δευτέρου πενθημέρου η περίοδος αυτή είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί βγάζετε λεφτά τα οποία μάλιστα τελικά μένουν στη τσέπη σας και έτσι νιώθετε πολύ πιο ανεξάρτητοι για το μήνα Σεπτέμβριο. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ φαίνεται ότι για τα δικά σας λεφτά τα πράγματα δεν είναι και τόσο καλά. Υπάρχουν κάποια προβλήματα στην υπάρχουσα οικονομική σας κατάσταση για τα χρήματα που παράγετε εσείς. Όμως η δουλειά σας για το τρίτο πενθήμερο του Ιχθύ φαίνεται να έχει μια πολύ σημαντική επιτυχία. Σαν να έχετε μια πολύ σημαντική αναγνώριση στο εργασιακό σας κομμάτι, ενώ ταυτόχρονα μπαίνετε ίσως και σε μια ερωτική γνωριμία και σχέση, η οποία θα μπορούσε έτσι να είναι περισσότερο συναρπαστική. Θεωρώ πραγματικά ότι το επόμενο διάστημα ίσως να έχετε κάποιες νέες επαφές, νέες γνωριμίες, νέα πρόσωπα και αρκετοί του τρίτου πενθημέρου θα κάνετε μια καινούρια έτσι ερωτική γνωριμία που θα μπορούσε να έχει μακροπρόθεσμο ορίζοντα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ
και εσείς μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα και είναι πάρα πολύ δύσκολα επί των διαπροσωπικών σας σχέσεων. Θα απομακρυνθείτε από τον σύντροφό σας ή με κάποιον συνεργάτη σας, θα πρέπει να δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή. Για εμένα, μην κάνετε καμία σημαντική συζήτηση, απόφαση μέχρι τις 15 Σεπτέμβρη. Καθίστε εκεί που είστε, αφήστε τα πράγματα σε μια απόλυτη στασιμότητα και κινηθείτε μετά. Γιατί από το τρίτο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη υπάρχουν σημαντικότατες εργασιακές και οικονομικές επιτυχίες που θα μπορούσαν να σας κάνουν να χαμογελάσετε. Όμως, αν κινηθείτε νωρίτερα από τις 15 Σεπτέμβρη, θα αντιμετωπίσετε μόνο εμπόδια και απογοητεύσεις. Κάτι το οποίο τελικά θα σας κάνει να νιώσετε λίγο πιο άσχημα από ό,τι θα θέλατε. Οπότε, το τρίτο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη είναι αυτό το οποίο σας δικαιώνει και αυτό το οποίο σας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσετε να κάνετε ένα φρέσκο ξεκίνημα. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ. Αρκετά προβλήματα που αφορούν ζητήματα με το σπίτι, υπάρχουν κάποιες δυσκολίες με την οικογένεια ή με ένα σπίτι, τους τοίχους δηλαδή. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να υπάρχουν αρκετά θέματα τα οποία θα σας απασχολήσουν σε ό,τι αφορά την οικία σας, ενώ μπορεί να υπάρχουν και σοβαρότατα προβλήματα, δυστυχώς με κληρονομικά σε ό,τι αφορά το σπίτι ή με δικαστικά σε ό,τι αφορά το σπίτι. Η περίοδος για το πέμπτο πενθήμερο είναι πάρα πολύ καλή, καθότι πραγματικά θα σας βοηθήσει να κάνετε μία νέα γνωριμία. Φαίνεται πραγματικά ότι η περίοδος αυτή για τους ιχθύες του πέμπτου πενθημέρου είναι μία ερωτική περίοδος που σας βοηθάει για μία καινούργια σχέση, για μία πραγμάτωση ενός σημαντικού στόχου και γενικότερα θα νιώσετε επιτέλους ότι η ζωή σας προχωράει προς κάτι πολύ καλύτερο και πολύ πιο όμορφο επί των διαπροσωπικών σας ερωτικών σας επαφών. Και να κλείσουμε όπως πάντα με το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ. Όπως είπαμε, για όλα τα έκτα πενθήμερα μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου περνάτε μια χαρά, λάδι, όλα ήρεμα. Δεν έχουμε κάτι το συγκλονιστικό, αλλά δεν έχουμε και τίποτα κακό. Τα πράγματα κυλάνε σε μια σχετική ηρεμία, σταθερότητα, ηρεμία, ασφάλεια και ησυχία, που για εσάς είναι ό,τι πρέπει και θα περάσετε υπέροχα. Όμως οι τελευταίες 5 μέρες του Σεπτέμβρη είναι ιδιαίτερα προβληματικές για θέματα οικονομικών. Αποφύγετε την οποιαδήποτε συμβολιογραφική πράξη για θέματα οικονομικών, γιατί μπορεί να περάσετε λίγο δύσκολα παραπάνω, και γενικότερα αποφύγετε να κλείσετε συμβόλαια, επαφές οικονομικά, γιατί θα χάσετε χρήματα πρακτικά στο τέλος του τελευταίου πενθημέρου, γιατί εκεί ακριβώς τα πράγματα φαίνεται να είναι πάρα πολύ περίεργα και αποφύγετε την οποιαδήποτε οικονομική τελικά επαφή. Αυτές ήταν οι προβλέψεις μου, αγαπημένοι μου φίλοι, και για το μήνα Σεπτέμβριο. Είμαστε στις 2 Αυγούστου και κάναμε το Σεπτέμβριο, γιατί όταν γυρίσουμε δεν θα προλαβαίναμε. Δηλαδή θα έπρεπε να κάνω την εκπομπή 30 Αυγούστου και θα είχατε μπροστά σας μόλις 2 μέρες για να ξεκινήσει ο μήνας. Θεωρώ απαράδεκτο να κάνω τελευταία στιγμή την εκπομπή. Ο σκοπός είναι να προετοιμαστείτε και να μπορείτε να ξέρετε τι θα κάνετε. Οπότε τις κάναμε από τώρα τις προβλέψεις Σεπτεμβρίου. Από τον Σεπτέμβριο και μετά έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν θα σας τα πω όμως. Θα πούμε ελάχιστα πράγματα σιγά σιγά καθώς περνάει ο μήνας. Το site θα έχει ενημερωθεί πλήρως μέχρι αύριο, οπότε θα μπορείτε καθ' όλη τη διάρκεια του Αυγούστου να τον έχετε ως σύντροφο το christosarchos.gr για να μπορείτε να λαμβάνετε όλες τις ενημερώσεις. Θα υπάρχουν μονίμως άρθρα για να μπορείτε να λαμβάνετε προβλέψεις και βέβαια μην ξεχνάτε ότι στις 28 Αυγούστου, για όσους ενδιαφέρεστε για μαθήματα αστρολογίας, είμαστε εδώ και έχουμε 4 νέους κύκλους με πάρα πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον που ξεκινάνε αυτό το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 2026. Προφανώς μην ξεχνάμε, ένα subscribe, παιδιά, δεν κάνει ποτέ κακό μια εγγραφούλα στο κανάλι μας και ένα follow στη σελίδα μας. Εγώ να σας πω τώρα λοιπόν, πριν κλείσουμε, ότι σας ευχαριστώ που για μια ακόμη σεζόν μας οδηγήσατε στην πρωτιά. Στο YouTube μας δώσετε τόσο πολύ μεγάλη αγάπη, μας δώσετε τόσο πολύ μεγάλη σημασία. Πάντα μου δίνετε πολύ μεγάλη αγάπη με τα σχόλιά σας, με τη συμμετοχή σας, με όλα αυτά. Πάντα θα νιώθω ότι πρέπει να σας δώσω πράγματα και πάντα θα προσπαθώ για το καλύτερο, πάντα θα ανανεώνω την εκπομπή και πάντα θα προσθέτω. Θεωρώ ότι φέτος που έχω πια επιτέλους ένα πρόγραμμα το οποίο είναι πολύ πιο διαχειρίσιμο, γιατί κάποια πράγματα που σχετιζόταν με διδακτορικά και ούτω καθεξής πια είναι σε πολύ πιο ήρεμη κατάσταση. Έχουμε και περισσότερες εκπλήξεις, αλλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν για όλο αυτό το υπέροχο ταξίδι που έχουμε κάνει μαζί αυτό το διάστημα. Θα είμαστε ξανά μαζί την 1η
Κυριακή του Σεπτέμβρη, δηλαδή θα είμαστε 6 Σεπτεμβρίου στην πρώτη μας εκπομπή. Εύχομαι σε όλους σας να έχετε υπέροχες διακοπές, να περάσετε υπέροχα με τους δικούς σας ανθρώπους, να περάσετε υπέροχα και να ξεκουραστείτε. Όσοι δυστυχώς αυτή την περίοδο περνάτε πολύ δύσκολα, είτε δεν μπορείτε να πάτε διακοπές για διάφορους λόγους, είτε αυτή την περίοδο περνάτε πάρα πολύ περίεργα ή πάρα πολύ δύσκολα για διάφορες συνθήκες, εύχομαι να είναι το καλύτερο δυνατό από εδώ και στο εξής για εσάς και το τελευταίο δύσκολο καλοκαίρι σας. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να μου περνάτε καλά και να μου φροντίσετε τον εαυτό σας. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι για όλη αυτή την υπέροχη χρονιά την οποία περάσαμε μαζί. Σε ένα μήνα και πάλι μαζί ανανεωμένοι και με πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.